Καλημέρα σας. Το είπα σε αυτή την αίθουσα και στην περσινή παρουσίαση του πρώτου τόμου του βιβλίου του Φώτσα Αντώνη. Πως όταν μπαίνεις εδώ, εγώ τουλάχιστον, νιώθω ένα απίστευτο δέος σε αυτή την αίθουσα. Μια αίθουσα που χτίστηκε, μάλλον θεμελιώθηκε το 1898 από τη Βασίλισσα τότε Αμαλία. Έγινε η κατοικία της βασιλικής οικογένειας για αρκετά χρόνια, κοινοβούλιο επίσης για αρκετά χρόνια. Σε αυτή την αίθουσα έχω γραφτεί από την ιστορία μας χρυσές σελίδες. Τι να πω, το θυμηθούμε. Το λαϊκισμό, που αυτό δεν είναι χρυσή σελίδα, μας οδήγησε στην καταστροφή του Γαλλικοτουρκικού πολέμου και 1917. Το δυστυχώς εκτοχεύσαμε του Χαρίλα Ρωτρικού, που εδώ ήταν το βήμα. Να θυμηθούμε όλες τις διαδικασίες που έγιναν μετά την Επανάσταση στο Κουδί. Να θυμηθούμε όλες τις προεργασίες που έγιναν για τους Βαλκανικούς πολέμους που διπλασίασαν την Ελλάδα. Κι άλλη μαύρη σελίδα μπορούμε να θυμηθούμε. Την εκτέλεση, μάλλον τη δίκη των έξι, εκεί ήταν το εδόλιο των κατηγορουμένων. Είναι μια απίστευτη αίθουσα, ένα απίστευτο κτίριο με ιστορία που εμένα τουλάχιστον ξέρω και το Φώτη. Μας τσιμπλάνε στην καρδιά. Ήρθαμε εδώ λοιπόν σήμερα να παρουσιάσουμε το δεύτερο τόμο του βιβλίου του Φώτη Σαρατόπουλου, Εμπρός δια της Νόχης, που αναφέρεται στο δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο. Και ξέρετε, είναι ένα βιβλίο, πέρσι είχα πει, και μάλιστα μου έδωσε μεγάλη χαρά ο Φώτης Αρατόπουλος που το περιέλαβε αυτή τη φράση μου στο βιβλίο του, ότι είναι ένα βιβλίο που είναι κόσμημα για κάθε βιβλιοθήκη, για κάθε σπίτι. Θα πω το ίδιο γιατί, μάλλον όχι γιατί δεν μπορώ να βάλω λέξεις ή να πω κάτι διαφορετικό, αλλά είναι ακριβώς το ίδιο. Η θέση του συντονιστή, του παρουσιαστή τέτοιων εκδηλώσεων είναι λίγο άβολη, γιατί δεν μπορεί να πει πολλά. Πολύ περισσότερο όταν αυτά τα πολλά, τα περισσότερα, τα πιο ουσιαστικά μπορεί να τα πούν οι σημερινοί προσκεκλημένοι του Φώτη Σαρατόπουλου εδώ στο πάνελ της παρουσίασης του βιβλίου του. Να τους παρουσιάσω κι εγώ. Το στρατηγό Περιβάκη, άνθρωπο που διοίκησε τον ελληνικό στρατό. Τον ταξίαρχο Γιώργο Τσακίρη με την επιπλέον περγαμηνή του οικονομολόγου. Τον ευρωβουλευτή και πρόεδρο της ΔΑΣΗΣ, τον Θοδωρή Σκυλακάκη. Τον παλιό μου φίλο από τα χρόνια της εφηβείας μου στον Πειραιά, τον Παναγιώτη Κεριματά. Και φυσικά την ερευνήτρια της ναυτικής μας ιστορίας, την κυρία Κρίστη Εμίλιο Ιωάννη. Θα δώσουμε λοιπόν τον λόγο διοντολογικά και αλφαβητικά στο στρατηγό, στον κύριο Περιβάκη. Θα ήθελε τελευταίος στρατηγός. Τελευταίος. Οπότε να πάμε μετά. Ποιος είναι μετά στην αλφαβητικά, ο Τέκης. Ευχαριστώ τον συγγραφέα τον κ. Σαρατόπουλο και τον Νίκο του Σεκελαρόπουλο που μου δώσανε σήμερα την ευκαιρία ένα τόσο έργο και πρωινό να επικοινωνήσω με ένα ιδιαίτερο τον κύριο. Διότι ασφαλώς άνθρωποι που είναι τόσο όμορφοι και εκεί αφήνουν τις κυριακάτικες πειρασμούς για να έρθουν σε μια συζήτηση για ένα εθνικό θέμα είναι ένα ιδιαίτερο κρατήριο. Αγαπητοί φίλοι,
οφείλεται σε δύο λόγους. Έναν υποκειμενικό και έναν αντικειμενικό. Το υποκειμενικό είναι ότι η βαλκανική πόλεμη είναι κάτι το οποίο συνδέεται με τις παιδικές μου αναμνήσεις. Γιατί δεν ήμουν εγώ στους παιδικούς πολέμους. Ο πατέρας μου όμως υπήρξε πολεμιστής σε όλη αυτή τη διάρκεια της εποπτείας, αξιωματικός του πυροβολικού, αποστρατεύτηκε το 1915 ως έφυλος ταγματάρχης και οι αναμνήσεις αυτών των ηρωικών έντουξων αλλά και αποτελεσματικών προσπαθειών έχουν περάσει στο τελικό μου υποσυνείδητο, ώστε πολλά πράγματα από αυτά που διάβασα στο βιβλίο του αγαπητού κ. Σαραντόπουλου ανέξησαν μέσα μου διηγήσεις από το βαλκανικό διχωρικό που είχα από τον πατέρα μου, τον Έλληνα Νικόλα Γιουμετά, παλαιό βουλευτή του Λαϊκού Κόμματος και διευθυντή του Οργανισμού Λιμένος Πειραιώς, δύο φορές, μία το 1932 και μία μετά το 1945 στην πλαίσια του σχεδίου Μάρσαλ. Πατέρας μου πολέμησε από το 1940 μέχρι το Σόρμο, στα Γενιτζά, φτάσαμε μέχρι τη Θεσσαλονίκη και ίσως η Βαλκανική πόλεμη ήταν ένα από τα κομμάτια που είχα την τύχη να γνωρίσω σε όλες τις διαστάσεις από την παιδική μου ηλικία, έτσι ο απόλυχος ερεθισμάτων, όπως αυτό του βιβλίου, είναι για μένα μια υπόθεση συναισθηματικά εναργής. Ο άλλος λόγος είναι ο αντικειμενικός. Η βαλκανική εποπτεία είναι η κορύφωση των εθνικών επιτευγμάτων στην νεότερη ελληνική μας ιστορία. Είναι η υψηλότερη στιγμή της ιστορίας του ανεξάρτητου του νεοελληνικού κράτους, όταν αυτό πραγματώνει μια εθνική δυναμική, τη φέρνει στα ωριά της και υλοποιεί μετά από χιλιάδες χρόνια τη μεγιστοποίηση των ορίων του ελληνικού εθνικού δυναμικού. Η μετέπειτα απόπειρα που ο ελληνικός λαός την έζησε σαν το τίμημα μιας πολιτικής και στρατιωτικής ύβρισης στη Μικρά Ασία, διότι μια ανέμεση μας έπληξε στη Μικρά Ασία, παρατεντώσαμε το σκηνί, ξεπεράσαμε τα όρια του πραγματικού τότε εθνικού δυναμικού, κάναμε έναν εθνικό οπορτουνισμό, τον οποίο βέβαια τον υλοποιήσαμε και κατά τον χειρότερο δυνατό τρόπο, όπως είναι η ελληνική παράδοση. Και καταλήξαμε στα όρια των πολέμων του 13, να εξασφαλίσουμε, εν πάση περιπτώσει, μετά την καταστροφή της Ιωνίας, τα κεκτημένα των Βαλκανικών πολέμων. Και αυτό δεν ήταν τόσο εύκολο όσο εύκολα διαβάζεται στα ιστορικά βιβλία, το ότι εξασφαλίστηκε τότε η γραμμή του Εύρου, δεν ήταν τόσο απλή και τόσο αυτονόητη υπόθεση μετά από μια τέτοια καταστροφή, της οποίας η δυναμική, εάν και πάλι δεν επενέβαινε τότε ο διπλωματικός δυναμισμός του Ελευθερίου Βενιζέλου, μπορεί να έρχεται σε κίνδυνο και τα κεκτημένα του 12-13. Αγαπητοί φίλοι, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε τι ακριβώς πετύχαμε το 13. Έτσι. Και παρακαλώ να τα καταγράψετε αυτά στη συνείδησή σας. Διότι οι Έλληνες ιστορικοί διακατέχονται από ένα είδος ευσεβισμού απέναντι στην ελληνική ανάγνωση και παρόλο που τα εθνικά τους κίνητρα τους οδηγούν σε υπερβολές, δεν εξασφαλίζουν απόλυτα την ιστορική αλήθεια, διότι μερικά πράγματα τα υποτιμούν και τα αφήνουν σε ένα βαθύ σκοτάδι. Αυτό που
συναντήσαμε στους πολέμους της περίοδου εκείνης ήταν η μεγιστοποίηση των εθνικών ορίων από το 334 π.Χ. μέχρι σήμερα. Ο ελληνισμός είχε πετύχει την ευρύτερη γεωγραφική ενοποίηση λίγο πριν ο Μεγάλος Αλέξανδρος πάρει την ακμή των ελληνικών δυνάμεων και την οδηγήσει στην Ασιατική εποπτεία, ανοίγοντας την πόρτα για τον μετέπειτα διασπαρμό των ελληνικών δυνάμεων ανά την τότε Οικουμένη. Βεβαίως, επί αιώνες μετά, ο ελληνισμός δεν είχε όρια, γιατί αποτελούσε την άρχουσα δομή της τότε πολυεθνικής κοινωνίας. Ήταν παντού και πουθενά. Υπήρχε βεβαίως η Μακεδονική Μήτρα, η οποία συντηρούσε το Ελληνιστικό Βασίλειο. Στη συνέχεια, όταν ήρθαν οι Ρωμαίοι, παρέμεινε ο ελληνισμός η άρχουσα τάξη της Ρωμαϊκής περιόδου, σε όλη τη διάρκεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και όταν άρχισε πλέον η περίοδος της Ανατολικής Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, άρχισε και η συρρήκνωση αυτής της διασποράς του ελληνισμού στην Ανατολή, η οποία είχε φτάσει σε απελπιστικό με γεωγραφικά κριτήρια σημείο, δηλαδή και να σας θυμίσει κανείς ότι το 1453 αυτή την τυπική ημερομηνία στην ελληνική ιστορία, καμία ουσία δεν έχει αυτή η ημερομηνία, τα πώς την εορτάζουμε, διότι δεν υπήρχε τότε τίποτα για να χαθεί, είχαν όλα χαθεί και όλα όλες πριν. Το 1453 λοιπόν έπεσε ο Δήμος Κωνσταντινούπολης. Ο ελληνισμός γεωγραφικά είχε περιοριστεί μόνο στην Πελοπόννησο, η οποία είχε ενοποιηθεί μόλις λίγα χρόνια πριν, το 1443, πριν ο Κωνσταντίνος οδηγηθεί στην Κωνσταντινούπολη, στον αυτοκρατορικό θρόνο, χωρίς να χρηστεί για τον κράτορας, για να ξεχύσει τσάπα το αίμα του σε μια ανώφελη θυσία, διότι αν είχε εξοικονομήσει διαφορετικά όλο το τότε ελληνικό αίμα, θα είχαμε απαλλαγή από πολλά μεταγενέστερα δεινά και ίσως ο ελληνισμός είχε αποφύγει σε κάποιο μέτρο αυτή την ολοσχερή εξαφάνιση στα επόμενα 400 χρόνια. Πάντως, το 1348, όταν ο Ιωάννης ο Κατακουζινός είχε πλέον ανακατακτήσει πλήρως την αυτοκρατορική ευθύνη, η φιλοδοξία του ήταν από την Κωνσταντινούπολη να κατακτήσει τον ελλαδικό χώρο, ο οποίος βρισκόταν στα χέρια των Φράγκων και των Σέρβων. Σελίδες ιστορίας που δεν ξέρουμε. Οι Τούρκοι το 1330 περίπου άρχισαν να καταλαμβάνουν τον ελληνικό χώρο, αλλά διώκοντας τους Σέρβους. Και εν συνεχεία τα λατινικά πρεγκυπάτα και κομιτάτα στη Μέση Ελλάδα, χωρίς να φτάσουν μέχρι την Πελοπόννησο. Επομένως, αυτό που πέτυχε ο ελληνισμός το 12-13 ήταν η μεγιστοποίηση των γεωγραφικών του διεθνικήσεων. Και το πέτυχε αυτό με μια ιστορική δυναμική που αναπτύχθηκε κάτω από ανεξήγητους κοινωνικά και ψυχολογικά όρους, από ένα μικροκρατήδιο που εσπαράσεται από εσωτερικές συγκρούσεις, το οποίο οικονομικά ήταν ελεοφατικό, αδύνατο και το οποίο πάνω απ' όλα εξήγηκε από μια δραματική δραγωπία. Διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι λίγα χρόνια πριν ο Ιταλικός πολέμος, το 1908, σε Ιταλία και Ελλάς, είχε χρεοκοπήσει. Ήταν η δεύτερη επίσημη χρεοκοπία.
γνωστή τότε ιστορία του ελληνικού κράτους, μετά την χρεοκοπία του 1943, η οποία βέβαια δεν είχε, εντάξει, είχε τις συνέπειές της, μοιάζανε πολύ με τις σημερινές, αλλά η χρεοκοπία του 1892 ήταν πλήρης χρεοκοπία, η ακυκυρινωμένη χρεοκοπία, δυστυχώς επιτυχεύσαμε, δεν είχε βέβαια στην εκτόπιση. Εδώ το είπε, επιτυχεύσαμε, κάτω από το βάρος μιας αλόγησης πολιτικής, διότι δεν τρυπούμε βεβαίως τα μέλα πολιτικός, αλλά δεν σημαίνει ότι ο κάθε μέλα πολιτικός δεν κάνει μεγάλα λάθη, και όσο πιο μεγάλα είναι, τόσο πιο μεγάλα λάθη, τόσο βαρύτερα στοιχήματα επομίζεται και τόσο μεγαλύτερο είναι το κόστος της καταστροφής. Όσο χάρη να τρυπούμε, μπορεί και την ευθύνη ενός παραγωγικού προγράμματος υποδομών, το οποίο δεν χρηματοδότησε 100% από τον εξωτερικό ελληνισμό. Και φυσικά, μια χώρα η οποία εξετάζει το ισοζύγιο της από τις κειμενόμενες τότε διεθνείς τιμές και από την περιοδικότητα των εξάρσεων και των υφέσεων προϊόντων της Ταφίδος, ήταν αναπόφευκτο να μην μπορέσει να σηκώσει τα βάρη ενός τεράστιου οικονομικού προϋπολογισμού έργων υποδομής, τα οποία ήταν και ανεπιτυχή σε μεγάλο ποσοστό. Για τα δεδομένα μιας πολύ μικρής τότε χώρας, η οποία είχε φτηνή ναυτιλία και εξυσφάλιζε τις επικοινωνίες της δια θαλάσσης, όπως έκανε πάντοτε ο ελληνισμός. Όλη η ιστορία αυτή με τα τρένα ήταν φαντασμαγωρική. Πήγανε τα τρένα πάνω στα Κορφοβούνια με αποτέλεσμα να τα πληρώσουν 4 και 5 φορές πάνω από το κόστος μετά μια χρηματοδότηση. Αποτέλεσμα χρεοκόπηση η Ελλάδα το 1892. Αλλά ως αντί αυτά είναι η χρεοκοπία. Και στα πολιτικά απόλυτα της χρεοκοπίας είχαμε τη συμφορά των συνεπειών του Ελληνοτουρκικού πολέμου από την οικονομική πλευρά. Δεν μας έφτανε δηλαδή η οικονομική ζημιά την οποία είχαμε γνωριστεί από την πολιτική αποτυχία. Στα πλαίσια της γκρίνιας για την κατανομή των ευθυνών και δια την εκτροπή των αντιδράσεων, οδηγηθήκαμε, μας μειοφύλαμε σε έναν πόλεμο που μας κόστησε 96 εκατομμύρια χρυσά φράγκα επιπλέον, όσο ήταν το κόστος των αποζημιώσεων, το οποίο επιδικάστηκε τότε στην ελληνική πολιτεία. Και μετά γνωρίζετε τι έγινε, ήρθε ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος, ο οποίος πήρε την εγγύηση τριών ειδικών φόρων και εγκάλυψε μακροπρόθεσμα τις απαιτήσεις των δανειστών. Αυτές οι εγγραφές υποθηκών, υπενθυμίζω ότι λειτουργήσαν μέχρι το 1962, όταν έλυσε το μονοπόλιο των ελληνικών των βάλατος, των πυρίων και των τραπουλών και αποδεσμεύτηκαν από τον Διεθνή Οικονομικό Έλεγχο. Από το 1898 μέχρι το 1912 μεσολάβησαν μόνο 14 χρόνια. Και ρωτάτε κανείς, πώς αυτό το ταπεινωμένο εθνάριο, αυτό το περιθωριακό κρατήριο, μέσα από τις μιλόπεδες μιας χρεοκοπίας κατάφερε σε 14 χρόνια να ανασυγκροτηθεί, να επανακτήσει το εθνικό το ηθικό, να χρηματοδοτήσει ένα πρόγραμμα στρατιωτικών εξοπλισμού κατά ξηρά και κατά θάλασσα και να αποδεθεί στο έμπρος των Βαλκανικών πολέμων, το οποίο οδήγησε στη μεγιστοποίηση τότε των εθνικών συνόρων. Αγαπητοί φίλοι, είναι ένα θέμα που ιστορικοί δεν έχουν ακόμα σε βάθος, είναι ένα κένο της ελληνικής ιστορίας και φυσικά πρέπει να πούμε ότι δεν έχει υπάρξει ακόμα ο ιστορικός του Βαλκανικού πολέμου. Γι' αυτό συγχαίρομαι τον κύριο Σαρατόπουλο για την προσπάθειά του, η οποία παρέχει πρωτογενές υλικό για έναν ιστορικό που ας ελπίσουμε ότι κάποια στιγμή θα εμφανιστεί. Και είναι όντως πρωτογενές υλικό, κύριε Σαρατόπουλο, αυτό που παραθέτεται, διότι είναι η ζωή του πολέμου. Δεν είναι ο πόλεμος της επικεφαλίδας που διαβάζουμε στα ιστορικά βιβλία, 5 χρονολογίες με ένα σύντομο πολιτικό σχολιασμό.
Είναι η ζωή της εθνικής δράσης κατά τη διάρκεια του πολέμου που αποδεικνύει ότι πρόκειται για μια εθνική συστράτευση που κάτω βεβαίως από μια εμπνευσμένη και ομολογούσα ηγεσία. Αλλά πώς φτάσαμε εκεί, μέσα σε 12 χρόνια, μετά την καταστροφή του 1998, είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Αγαπητοί φίλοι, έχουμε συνηθίσει να συνδέουμε τη βαλκανική εποπτεία με το υποτιθέμενο πραξικόπημα του 1909. Είναι εμβολικό να το κάνουμε αυτό. Ένας αιτιοκρατικός αυτοπαρτισμός, μια καινούρια ηγεσία, μια νέα έμπνευση. Ναι, αυτό δεν εξηγεί τα πάντα. Αν θέλουμε να εγγύψουμε λίγο μεθοδικότερα στα πράγματα, πρέπει να δούμε ότι ο τρόπος με τον οποίο ο Διεθνής Οικονομικός Ένωσος αντιμετώπισε τότε την ελληνική χρεοκοπία, πρώτον, δεν είχε καμία σχέση με τον τρόπο με τον οποίο σήμερα αντιμετωπίζεται η ελληνική χρεοκοπία. Δεύτερον, ήταν δημιουργικός, διότι οι δανειστές τότε περιορίστηκαν εξ αρχής στην απόλυψη συγκεκριμένων φορολογικών προσόδων από ένα ανοργάνωτο κράτος, από ένα μπάχαλο, το οποίο όμως στη συνέχεια, υπό την πίεση του Διεθνούς Οικονομικού Ελέγχου, κατάφερε να αναδιοργανώσει ικανοποιητικά τα οικονομικά του, να αναδιοργανώσει το φορολογικό του και κυρίως το δασμολογικό του σύστημα. Αυτό έγινε κατά την περίοδο 1906-1909, επί κυβερνήσεων του κ. Θεοτόκη, όπου ο Υπουργός Οικονομικών με περισσότερο χρόνο ήταν ο Δημήτριος Μπούλαρης, αυτός ο οποίος εδικάστηκε αυτά εδώ τα έδρανα και ο οποίος ως Υπουργός Οικονομικός τότε αναδιάρθρωσε πλήρως το ελληνικό δασμολόγιο με αποτέλεσμα να υπάρξει επάρκεια εισόδων στη συνέχεια από το 1908 και μετά, τα τυπότερα από το 9, μετά το Βουδί, να υπάρξει ανετότερο χειρισμός πόρων για το εξοπλιστικό πρόγραμμα το οποίο στήριξε την βαλκανική εποπτεία. Βεβαίως, επειδή η ιστορία μένει πάντα στα ψηλά γράμματα, στα χοντρά γράμματα, ο Στρατιλάτης Κωνσταντίνος και ο εμπνευσμένος Κρής πολιτικός οδήγησαν τον ελληνικό στρατό στη δίκη. Βεβαίως, υπήρξε ελληνικός στρατός αξιόμαχος ενώ το 1898 εσύρθη ένα γελίο στρατιωτικό φανές κουλούκι σε μια συντριβή. 12 χρόνια μετά υπήρξε αξιόμαχος στρατός, εξοπλισμένος, κάτω από γαλλική εκπαίδευση. Δεν είχαμε τότε την γερμανικό πατρονάρισμα στα στρατιωτικά, διότι οι Γερμανοί είχαν συντεύθει με τους Τούρκους. Ήταν η επίσημη σύμβουλη τότε της τουρκικής κυβέρνησης, σε πολλά και στην οικονομική ανάπτυξη, επιδιώκοντας τη βαθύτερη οικονομική διείσδυση στα κοιτάσματα της Μασούλης. Αλλά αυτό το οποίο ήταν εν δυνάμει ικανό για την ύπη το 1912, φτάθηκε στο ύψος των περιστάσεων και ολοκλήρωσε τη γέννηση, την ολοκλήρωση του ελληνικού κράτους. Και έχουμε δικαίωμα να λέμε, και επαναλαμβάνω, ότι το 1913 η Ελλάδα ήταν στην κορυφή τότε της εθνικής επίμεσης. Είχε εξασφαλίσει την αξιοπρέπεια εκείνη, η οποία διακυβεύθηκε βέβαια στη συνέπεια, στη συνέχεια, αλλά ευτυχώς κατροδόθηκε να διασώθησε τα σύνορα. Και πώς διασώθησαν τα σύνορα. Αγαπητοί φίλοι, η δεύτερη μεγάλη ισότιμη στιγμή της ελληνικής ιστορίας ήταν το έπος του 40. Το έπος του 40 ήταν μια αυτόματη, μια ηλεκτρική σπίθα που πέρασε ξαφνικά με τον ελληνικό λαό και στήριξε τη μεγάλη εθνική επιλογή του μεταξύ, αυτή την ελληνική εθνική επιλογή. Αλλά το έπος του 40 ήταν μια αμυντική στάση. Ενώ η βαλκανική επιχείρηση ήταν ένα συγκροτημένο, επιθετικό και συνειδητό εγχείρημα. Από το 40 και μετά
μπήκαμε σε μια μεγάλη εθνική νύχτα, αλλά πρέπει να τονίσουμε ότι το 1949 στο Γράμμο, στο Βίτσι, στα βουνά της Ελληνοαλβανικής Μεθορίου, εκεί που γράφηκε μία από τις σελίδες του 40, οριστικοποιήθηκε το βαλκανικό κεκτημένο. Γιατί ο εχθρός του 1949 ήταν η ουραγή των εχθρών του 1913. Επομένως, και αυτός είναι ένας συσχετισμός που δεν τον έχουμε κάνει πάλι κέντες ιστορικοί, οι οποίοι εγκαλούν για πολλές παραλήψεις και για πολλούς αποπροσανατολισμούς της εθνικής ανάπτυξης. Το 1949, στην ουσία, επιβεβαιώθηκε και κλειδώθηκε το βαλκανικό κεκτημένο του 1913. Από τότε, η ιστορία μας είναι η ιστορία σας, που ξέρετε. Και σήμερα ζούμε το δράμα αυτό της εθνικής ταπείνωσης, κατά τη διάρκεια του οποίου η βιβλία όπως αυτό του κ. Σερατόπουλου αποτελούν μια ένεση ηθικού και μια ανάπτυξη του έθνους στην εθνική ετοιμότητα. Και το βλέπω σαν ένα βιβλίο το οποίο απευθύνεται στις αντιστασιακές δυνάμεις που υπάρχουν σε αυτόν τον τόπο, αν υπάρχουν ακόμα. Αναρωτηθείτε, υπάρχουν ακόμα αντιστασιακές δυνάμεις στον κόσμο του ελληνικού λαού ή κανένας που ώστε τη σημαία της εθνικής ανασυγκρότησης, εμπνεώμενοι από το έπος των Βαλκανικών πολέμων? Είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Κάποιοι ψάχνουμε να τις βρούμε. Και ο Θόδωρος ψάχνει να τις βρει. Πότε όμως θα εκδηλωθούν και πότε θα μπορέσουμε να μετατρέψουμε το μνημόνιο της εθνικής, της εθνικής εσχήνης σε ένα εθνικό μνημόνιο όπως εκείνο που λειτουργήσε την πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα και οδήγησε σε μια πραγματική ανασυγκρότηση της ελληνικής οικονομίας. Υπάρχουν άνθρωποι σήμερα να διαπραγματευτούν την εθνική επανακαταξίωση και την εθνική αξιοπρέπεια? Τους ψάχνουμε με το φανάρι του Γεωργιέλη. Δεν τους βρίσκουμε. Βρίσκουμε παντού τους νοσηλόγους. Αλλά κάπου πρέπει να υπάρχουν Έλληνες που να πάρουν μια σημαία και να τη σηκώσουν μπροστά για να τους ακολουθήσετε εσείς οι υπόλοιποι. Σας ευχαριστώ. Για τη μάχη Κυρκής Λαχανά, οι πλούσιες και ενδιαφέρουσες σημειώσεις, καθώς και η
η ενέργεια έρευνα και η ανάγκη να διασταυρωθούν οι πηγές δεν μου αφήνουν περιθώριο για μυθιστορίες. Η απάντηση στους ενδιασμούς και στις αμφιβολίες μου είναι απλή και γραμμένη λίγο πριν το τέλος του προλόγου από το συγγραφέα. Απλώς αρκετοί από εμάς έχουμε μάθει να κρίνουμε ένα βιβλίο σαν να φέρουμε προς τιμήν μια ιδιότητα του ερευνητού, του ιστορικού, πολλές φορές του στρατηγού. Να βλέπουμε βιβλιογραφίες, σημειώσεις, πίνακες με μια γρήγορη ματιά και με μια ταχεία εκτίμηση καταστάσεως, να εγκρίνουμε την ανάγνωση, την οποία ξεκινούμε απευθείας από το πρώτο κεφάλαιο, χωρίς να δίνουμε καμία σημασία στον πρόλογο και στις σημειώσεις. Λοιπόν, η απάντηση στους ενδιασμούς μου πληγόταν ακριβώς στον πρόλογο. Όπως γράφει ο συγγραφέας, τώρα που αποκτήσατε το βιβλίο και αρχίσατε να το διαβάσετε, μπορώ να ομολογήσω την απάτη μου. Το δήλωσα όσο μυθιστόρημα για να το αγοράσουν αυτοί που δεν αγαπούν να διαβάζουν ιστορία. Αλλά μόνο μύθος δεν περιέχει. Δεν ξέρω τελικά ποιος ήταν ο Άνσ, ο αντικειμενικός σκοπός του συγγραφέως, αλλά αυτό που βλέπω προσωπικώς ως αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Μία έρευνα στην οποία, όπως επισημαίνει ο ιστορικός λόγος ο Κουλιανός, η πένα του μετατρέπεται σε κάμερα που συγχρονίζεται με τον κρυφασμό της μάχης. Όμως, πόσο εύκολο είναι να μετατρέψεις την πένα σε κάμερα δίχως να ξεφύγεις από την ακρίβεια. Μπορείς να γράψεις ως συμπέρασμα ότι πολεμούσαν κάτω από αφόρετο καύσωνα επειδή το γεγονός ήταν ότι η μάχη διεξήχθη το μήνα Ιούλιο και αν τη συγκεκριμένη ημέρα έπαιχε. Και τι γίνεται σε περίπτωση που οι πηγές δίνουν αντιφατικές πληροφορίες. Θα αναφερθώ σε ένα παράδειγμα στο θάνατο του αντισυνταγματάρχου Αντωνίου Καμάρα. Σύμφωνα με την περιγραφή του Κωστή Οικονόμου στο βιβλίο του Ιστορία του Ελληνοβουλγαρικού Πολέμου 1913, έκδοση 1914, ο Καμάρα σκοτώθηκε κατά την κατάληψη του υψώματος 544. Σε άλλη περιγραφή που προέρχεται από εφημερίδες της εποχής, αναφέρεται ότι ο Καμάρα σκοτώθηκε στο ύψωμα 605. Η αλήθεια προκύπτει από την ιστορία του ΓΕΣ και από την έκθεση του Γενικού Στρατηγείου. Η Πέμπτη Μεραρχία, όπου ανήκει το 16ο Σύνταγμα Πεζικού, το οποίο διηγούσε ο Καμάρα, πολέμησε στο μέτωπο Κίλκης, τραυματίστηκε θανάσιμα στη μάχη για το Σαριγιό σε Μεγινή Κριστόμη, όπου ήταν συνδεδεδρομικό σταθμό του Κίλκης και τραυματίας μεταφέρθηκε στη Θεσσαλονίκη όπου και εξέλεξε. Το ύψωμα 544, όπως και το 605, είναι στο μέτωπο του Λαχανά και κατελήφθησαν από το 1ο Σύνταγμα Ευζώνων και όχι από το 16ο Σύνταγμα Πεζικού του Καμάρα, το οποίο πολέμησε στο μέτωπο του Κιλκής. Γι' αυτό είναι ένα παράδειγμα από αυτά που σας δίνω. Μεγαλύτερη ιστορική σύγχυση προκαλούν και οι λιθογραφίες της εποχής, οι οποίες και προσπάθησαν τον καλλιτέχνο να εξενήσει το λογικό στοιχείο. Φανερώνονται θέσεις ειδικού όπως στην ουσία δεν υπήρχαν, ποτάμια σε θέση λίμνων, μάχες που δεν έγιναν και άλλα παράδοξα. Όπως αναφέρει ο συγγραφέας Αρίστος Περίτης στον πρόλογο του βιβλίου του «Στα κανόνια μας», φανταστικές περιγραφές μαχών με λογομαχίες που τις είδαν στον ύπνο τους, τα 9 τέταρτα των συγγραφέων, όταν κοιμόντουσαν στα μαλακά του στρώματα, δεν θα βρείτε στο έργο. Κατ' εμέ λοιπόν, ο συγγραφέας Φώτης Σαραντόπουλος λειτουργήσε ως ικανότατος αξιωματικός πληροφοριών, ο οποίος συνέλεξε, επεξεργάστηκε και εκτίμησε τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις διαθέσιμες πληροφορίες, οι οποίες τον οδήγησαν σε ικανοποιητικά συμπεράσματα και κατακλείδη σε ένα υπέροχο ιστορικό αφήγημα. Αν τελικά το ερώτημα είναι ότι ο κ. Σαραντόπουλος πέτυχε το NASC του, δηλαδή να μεταφέρει το πνεύμα της εποχής, τότε δηλώνω κατηγορηματικά ότι δεν πέτυχε μόνο αυτό. Πέτυχε πολλά περισσότερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σας διαβάσω άλλη μια επιστολή. Είναι από τον πρόεδρο της εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, ένα σπουδαίο άνθρωπο, τον Νίκο τον Μέτσο, που αναφέρει, απευθυνόμενος στον Φώτη Σαραντόπουλο, «Θερμά ευχαριστώ και σας ευχαίρω. Άξιος ο μισθός της αλλεργούς που επιμένει να γυρίζει στο παζάρι και να μας χαρίζει απλόγερα γνώση. Με θερμές ευχές». Με επιτρέπεις να εξηγήσω την περσινή παρουσίαση που έχει γίνει στη Θεσσαλονίκη και στο πάνελ συμμετείχε ο Νικόλας ο Μέτσος.
είχε ξεκινήσει την ομιλία του ως εξής. Διαβάζοντας τη στιγμή του βιβλίου, ότι ο Θεός Αρατόπουλος είναι χημικός, είναι επιχειρηματίας, η πρώτη μου σκέψη ήταν τι γυρεύει ο στο φαρδάρι. Συνεχώς άκουσε ο μισθός της. Ο πρόεδρος της δράσης, ο Αρατόπουλος Πλαγίστης. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητέ Μέσα και Λαρόπλα, αγαπητέ Φώτη, ευχαριστώ καταρχήν για την ευκαιρία να μιλήσω με ένα ανάμεσα σε πολύ, πάρα πολύ αξιόλογους και σημαντικούς ανθρώπους για ένα βιβλίο που γράφει ένας φίλος και ένας άνθρωπος που έχει πραγματική ευαισθησία δημιουργίας. Γιατί η δημιουργία δεν είναι μόνο η επιχειρηματική δημιουργία, η πνευματική δημιουργία είναι και αυτή από κοντά σε αυτά που πρέπει κανείς να κάνει, όπως δημιουργός είναι και αυτός που στο δημόσιο χώρο κάνει το καθήκον. Πολλές φορές, γιατί το ξεχνάμε αυτό, οι άνθρωποι που λειτουργούν στο δημόσιο χώρο, οι θεσμικά στο κράτος μας και κάνουν το καθήκον, είναι επίσης δημιουργικοί άνθρωποι, πολύ δημιουργικοί άνθρωποι. Επειδή έχουμε πολύ ειδικότερο συνεμού στα κομμάτια τα στρατιωτικά, θα μου επιτρέψετε και ήδη διατρέξαμε ένα κομμάτι της ουσίας του βιβλίου, εμένα θα μου επιτρέψετε ως οικονομολόγος και ως πολιτικός να μείνω στα παραρτήματα. Υπάρχουν δύο παραρτήματα που αξίζει πραγματικά να διαβάσετε, ήταν αποκαλυπτικά για όποιον θέλει να γνωρίζει την ιστορία και να αντιλαμβάνεται τι συνέβαινε και τι συμβαίνει. Είναι τα παρακτήματα που αφορούν το διεθνή οικονομικό έλεγχο και τη συνθήκη, τη διπλωματική με την οποία πήγαμε στο δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο. Θα ξεκινήσω από τη συνθήκη για να θυμίσω ότι κλειδί του δεύτερου Βαλκανικού πολέμου ήταν ότι υποχρώσαμε τη Βουλγαρία να πολεμήσει καταρχήν σε δύο μέτωπα και αργότερα και σε τρία. Αποτέλεσμα, δημιουργήσαμε ένα συσχετισμό δυνάμεων που επέτρεπε να νικήσουμε. Και αξίζει ένα άρθρο από την συνθήκη για να δείτε ότι οι άνθρωποι ήταν τελείως πρακτικοί, δεν ήταν θεωρία. Λένε στην ελληνοσερβική συνθήκη ότι στην αρχή των ευρωπαϊκών, όποτε και να ξεκινήσουν, η Ελλάδα υποχρεούται να συγκεντρώσει μια στρατιά 90.000 πολεμιστών στον τομέα μεταξύ χώρων Αγγαίων, Θεσσαλονίκη και Ιουμινίτση και η Σερβία 150.000 πολεμιστές στον δικό του τομέα, συν το ελληνικό ναυτικό να είναι ενεργοποιημένο στο μέλλον. Αυτό σημαίνει πραγματική ολοκληρωμένη επιχείρηση. Ότι έχεις τελείως εξασφαλίσει με σκληρούς όρους, άσχετα με το τι θα συνέβαινε, ένα επόμενο άνθρωπο λέει ότι δεν επιτρέπεται να φεύγουν, να φύγουν στρατεύματα χωρίς τη συμφωνία των δύο πλευρών πριν αρχίσει ο πόλεμος από τα συγκεκριμένα περιοχές. Έχεις εξασφαλίσει λοιπόν τις συνθήκες για να κερδίσεις. Η δεύτερη όμως συνθήκη για να κερδίσουν εκείνο τον πόλεμο ήταν τα αποτελέσματα του ευρωπαϊκού έλεγχου. Και εκεί οι συγκρίσεις αρχίζουν και γίνονται εφιαλτικά επίκαιρες. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι η μεγάλη διαφορά του διεθνούς οικονομικού ελέγχου του 1998 από τον διεθνή οικονομικό έλεγχο που ζούμε τώρα είναι ότι η διαπραγμάτευση κράτησε ένα χρόνο και μετά τελείωσε. Κράτησε 1797-1798. Στο 1898 τελειώνει η διαπραγμάτευση και φεύγει από το πολιτικό προσκήνιο ο διεθνής οικονομικός έλεγχος, γίνεται μια πραγματικότητα. Ενώ εδώ η διαπραγμάτευση αυτή κρατάει τώρα 5 χρόνια.
Και η χώρα έχει υποστεί πολύ μεγαλύτερη καταστροφή από αυτή που υπέστη λόγω της χρεοκοπίας. Μέχρι την αυκολία χρεοκοπήσαμε μόνοι μας. Μην έχετε καμία αυκολία. Χρεοκοπήσαμε, εξορέψαμε απίστευτα λεφτά σε κατανάλωση επί πάρα πολλά χρόνια. Στη συνέχεια όμως υποστήκαμε πολύ μεγαλύτερη καταστροφή από αυτή που θα υφιστάμεθα λόγω της χρεοκοπίας, γιατί ποτέ δεν τελείωσε η διαπραγμάτευση με τους ξένους. Και δεν τελείωσε η διαπραγμάτευση με τους ξένους για ένα πολύ απλό λόγο. Γιατί ο σκοπός της διαπραγμάτευσης του 1797-1798 ήταν να γίνει να τελειώσει και να ξεκινήσουμε να ανασυγκροτήσουμε τη χώρα κάποια στιγμή. Ενώ ο σκοπός της διαπραγμάτευσης της τελευταίας πενταετίας είναι να μετατεθεί το κόστος το πολιτικό της χρεοκοπίας από το εσωτερικό στο εξωτερικό της χώρας. Αυτό το κόλπο γίνεται εδώ και 5 χρόνια. Κάνουμε εξαγωγή του πολιτικού κόστους της διαπραγμάτευσης, μέσω της διαπραγμάτευσης. Και να σας πω και κάτι που δεν το έχετε παρατηρήσει. Δυστυχώς, το ίδιο έγινε και από την πλευρά των εταίρων μας. Το λέω τώρα ως ευρωβουλευτής και δεν έχει λεφτά συνήθως αυτό. Όταν ήρθε η ελληνική χρεοκοπία, κάθε χρεοκοπία έχει 2 υπεύθυνους. Βασικός υπεύθυνος είναι ο δανειζόμενος και συμπληρωματικός υπεύθυνος είναι ο δανειστής. Διότι δάνεισε αφρόνως τα χρήματά του. Άμα δανείσαι σε κάποιον την χρεοκοπία, φταίς και εσύ τα δάνεισες. Προφανώς φταίει κατά μείζον λόγο ο δανειζόμενος. Οι ευρωπαϊκές τράπεζες, περιλαμβάνουν και τις γερμανικές, είχαν ήδη αφρόνως χρησιμοποιήσει τα χρήματά τους στη μεγάλη χρεοκοπία της Αμερικής, του τραπεζικού συστήματος στην Αμερική. Lehman Brothers, τώρα τα υπόλοιπα. Και είχαν κάνει τεράστιες ανακεφαλαιοποιήσεις με σοβαρό εσωτερικό πολιτικό κόστος στα ευρωπαϊκά πολιτικά συστήματα. Έπρεπε λοιπόν να ξαναπάνε οι Γερμανοί και οι Γάλλοι κυβερνώντες στα εκλογικά του σώματα και να πούνε, ξέρετε, εμείς ως εποπτεύουσα αρχεία των τραπεζικών συστημάτων, δεν κάναμε μόνο την κάφα της Αμερικής που φταίνει οι Αμερικανοί, κάναμε την κάφα να δώσουμε και ατελείωτα λεφτά στους Νοτίους, δικά σας λεφτά, γιατί εσείς την καταθέτες που τα χάσετε, οι φορολογούμενοι που θα ανακεφαλαιοποιήσετε, και τα χάσαμε. Σας ευρώ το γερμανικό εκλογικό σώμα αντιπαθεί πάρα πολύ στο να χάνει λεφτά. Είναι ένα μάλλον προσεκτικό με τα χρήματά του εκλογικό σώμα. Επίσης, οι Γερμανοί έχουν την εξής νοοτροπία. Όταν συμβαίνει κάτι, θεωρούν ότι πρέπει να υπάρχει, και είναι λίγο προτεσταντικό, ένας υπεύθυνος, ο ένοχος, ο οποίος να μεταμεληθεί και μετά να επανέλθει στην υπόλοιπη κοινωνία του. Έψαχναν να βρουν λοιπόν ποιος ήταν ο υπαίτιος που χάθηκαν αυτά τα λεφτά. Και ο υπαίτιος έπρεπε να είναι από την πλευρά του γερμανικού και του γαλλικού πολιτικού συστήματος μόνο ο δανειζόμενος. Και αυτή ήταν η ουσία της δικής τους οπτικής γωνίας. Τι έγινε λοιπόν, τα δύο πολιτικά συστήματα έκαναν αμοιβαίως εξαγωγή ο ένας στον άλλο του κόστους των δικών τους αδυναμιών. Και αντί να κλείσουμε μία μόνιμη συμφωνία η οποία να έχει το κόστος και για τις δύο πλευρές και να ξεκινήσουμε να συγκροτούμε τη χώρα, 5 χρόνια τώρα διαπραγματευόμαστε κάθε 2 μήνες. Όποτε έρχεται η Τρόικα, ξεκινά μια καινούργια διαπραγμάτευση για το τι κάναμε, τι δεν κάναμε, τι δεν ξεκάναμε. Και σε αντίθεση με τον Διεθνή Οικονομικό Έλεγχο του 1898, αυτό πρακτικά σημαίνει, το ομολόγησε και ο υπουργός μας της Εθνικής Οικονομίας προχτές μόλις, ότι η χώρα δεν έχει δυνατό σχέδιο να συγκρότησε.
Δεν λέω ότι το εθνικό σχέδιο θα ήταν δραματικά διαφορετικό από αυτό που θα συζητάμε με τους ξένους. Μην έχουμε τέτοιες ονειροφαντασίες. Όταν χρεοκοπήσει το εθνικό σχέδιο, θα ήταν και αυτό εξαιρετικά δυσάρεστο. Αλλά το ότι δεν έχεις εθνικό σχέδιο, ότι δεν θέλεις εσύ, ρε παιδί μου, να ανασυγκροτήσεις τη χώρα σου και το κάνεις με το στανιό για να μεταφέρεις το πολιτικό κόστος έξω, έχει ως συνέπεια να μην δουλεύει το σχέδιο. Αυτό είναι που ζούμε. Το σχέδιο είχε προγραμματισμό ανεργίας μέγιστης στο 14% και η μέγιστη ανεργία έφτασε το 28%. Είναι προφανές ότι το σχέδιο δεν δούλεψε. Και δεν δούλεψε γιατί δεν είχε ποτέ ιδιοκτήτη. Και δεν έχει ακόμη και σήμερα, το ομολογεί ο κ. Τουρνάρας, πραγματικό ιδιοκτήτη. Τώρα, αν δούμε άλλα πράγματα που συνέβαινε, ένας από τους μύθους που ζούμε τώρα είναι ο μύθος της τοκογλυφίας. Δεν υπάρχει στην πραγματικότητα τοκογλυφία, όπως δεν υπήρξε ούτε το 1898 τοκογλυφία. Τότε το επιτόκιο ήταν 2,5%. Το γράφει εδώ το πολύ ενδιαφέρον αυτό παράδειγμα. 2,5%. Κοντά στα επιτόκια τα σημερινά του EFSF. Η Ελλάδα, αν βγει και δανειστεί στις αγορές, το μήνυμα που θα πετύχει θα είναι 7. Και η Ιρλανδία που κατάφερε και κάποια στιγμή είναι γύρω στο. Και βγήκε στις αγορές, έτσι μπορεί κάτι να θέσει από εμάς. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να είναι γύρω στο 5. Δεν μιλάμε λοιπόν για τοκογλυφία. Στην πραγματικότητα δε, θα αρχίσουμε να πληρώνουμε χρήματα από δικά μας για τόκους και χρεολύσια από τον χρόνο. Μέχρι τώρα, τόκους και χρεολύσια πληρώνεται με τα δανεικά που παίρνουμε. Επί 30 χρόνια, 1-2 χρονιές μπορεί να πληρώσουμε ένα μικρό κομμάτι τόκου. Καταλάβατε πώς χρεοκοπήσαμε, έτσι. Σκεφτείτε ότι στις δικές σας, πείτε κάποιος από εσάς, έχει πάρει μια κάρτα και πληρώνει επί 30 χρόνια τους τόκους και τα χρεολύσια της κάρτας με καινούριο δανεισμό στην κάρτα. Αυτό κάνουμε ως χώρο. Άλλο σημαντικό στοιχείο, ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος της εποχής εκείνης, όπως μας λέει εδώ ο συγγραφέας, ανέλαβε να εξασφαλίσει προσλήψεις, προαγωγές και μεταθέσεις. Γι' αυτό το έκανε για λόγους φορολογικών εισόδων. Δεν ήταν κομματικές με την έννοια του κομματισμού της εποχής εκείνης. Που ήταν και είναι η βασική αδυναμία του ελληνικού κράτους που παραμένει ακόμη και σήμερα. Γιατί δυστυχώς αυτός ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος αφήνει σε κάποιο βαθμό τον κομματισμό να συνεχίζει και να γράφει καινούργιες σελίδες λόξης, που λέμε. Αποτέλεσμα εκείνης της διαπραγμάτευσης είναι αυτά που σας είπε και ο Γεννηματάς. Ότι μπορέσαμε, και που λέει ο συγγραφέας, ότι μπορέσαμε, ενώ υπήρχε Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος, ο οποίος έπαιρνε έσοδα και τα στέλναν έξω, ενώ ακόμη δεν έχει αρχίσει να στέλνει έσοδα έξω, σημειώστε το. Μπορέσαμε να κάνουμε μακεδονικό αγώνα, ένωση της Κρήτης και δύο βαλκανικούς πολέμους στην καρδιά του Διεθνούς Οικονομικού Έλεγχου. Σημειώστε ότι ο Διεθνής Οικονομικός Έλεγχος θα είναι κάτι που θα ζούμε όλοι εμείς εδώ για όλη την υπόλοιπη ζωή μας. Κάτι, παιδιά, εκεί μπορεί να είναι τόσο. Αν πάρουμε το παρόν σχέδιο της για 50 χρόνια παράτασης, αυτό έχει ένα κομμάτι ελέγχου. Έκανα μια μικρή πρόσθεση, 1898-1962, μας κάνει 64 χρόνια. 2012 που έγινε το PSI, συν 64, κάντε ένα λογαριασμό για να δείτε γιατί ακριβώς μιλάμε. Θα πάω τώρα στο τρίτο δίδαγμα, το οποίο επίσης υπάρχει στο βιβλίο, σε ένα κείμενο του Γεώργιου Βεντήρη, επίσης αυτό το παράδειγμα, που έβγαζε τα συμπεράσματα από όλη εκείνη την εποχή.
και γράφει και θα σας το διαβάσω από το βιβλίο. Μόνο η φαντασία των αφελών μπορεί να ικανοποιείται με την εξάρτηση των λαών στα πρόσωπα κάποιων ατόμων. Κάθε άτομο χωριστά ζυγίζει ελάχιστα σε σύγκριση με το σύνολο που καλείται κοινωνία λαός. Τα σύγχρονα έθνη δεν αποτελούνται από χωριστά άτομα, αλλά από κοινωνικές ομάδες. Κύρια αίτια των εθνικών γεγονότων είναι οι ομαδικές εκδηλώσεις. Το άτομο επηρεάζει την ιστορία, αλλά όσο ψηλά και αν ανέβει, μόνο αν ανέβει στο όνομα ομάδων γίνεται ιστορικός παράδειγμα. Ποια είναι η τραγωδία της Ελλάδας της τελευταίας διακοπής? Η τραγωδία είναι ότι μετετράπη σε μια απόλυτα εγωιστική κοινωνία. Ακόμη και στην παιδεία μας, από τα μικρά παιδιά, ποτέ δεν μάθαμε στους Έλληνες να συνεργάζονται, να δουλεύουν στο πάνω. Ποτέ. Ποτέ δεν μάθαμε, ακόμη και στις επιχειρήσεις, να δημιουργούμε μια επιχείρηση μεγαλύτερη, γιατί αθροίζονται οι άνθρωποι, γίνονται συνεταίροι και μαθαίνουν να δημιουργούν σε ομάδες. Να συμπληρώνουν, να αλληλοϋποστηρίζουν, να βοηθούν ο ένας τον άλλον. Η αδυναμία αυτή είναι η μοιραία αδυναμία από ιστορικών, αρχαίων χρόνων του ελληνικού έθνους. Και όποτε την ξεπερνά, όποτε δουλεύει το έθνος ή η χώρα ή η κοινωνία ομαδικά, τότε προχωρούμε με λαμπρά άλλα. Και όποτε μας κατατρέχει ο ακραίος εγωισμός, οπισθοχωρούμε με δραματικές πτώσεις όπως αυτή που βιώνουμε σήμερα. Ξέρετε τι νιώθω γυρνώντας στην Ελλάδα προς από την Ευρώπη? Νιώθω ότι γύρω μας οι πιο παραγωγικοί, οι πιο δυναμικοί νέοι, είτε επιχειρηματίες, είτε δημόσιοι υπάλληλοι, είτε ελεύθεροι επαγγελματίες, οι πιο ικανοί, οι πιο δημιουργικοί άνθρωποι σε αυτή τη χώρα, είναι απολύτως μοναχικοί. Έχουμε εκατομμύρια μοναχικούς, παραγωγικούς και δημιουργικούς ανθρώπους σε αυτή τη χώρα. Εκατομμύρια. Που φτιάχνουν τις δικές τους νησίδες σε παρέες, σε επιχειρήσεις, σε μικρές μονάδες, που είναι αδύνατο να αθροιστούν. Και αυτό είναι το στίχημα των επόμενων ετών. Πώς μπορούν να αθροιστούν αυτοί οι μοναχικοί άνθρωποι και να αλλάξουν το ρου της ιστορίας αυτής της χώρας? Γιατί υπάρχουν, γιατί είναι δημιουργικοί, γιατί είναι ικανοί. Και βλέπω μπροστά μου δύο δρόμους. Ο ένας δρόμος είναι ότι πιο καλοί από αυτούς θα σηκωθούν να φύγουν οι δύο συνόδευτες. Ότι θα χάσουμε 500.000 ανθρώπους, οι οποίοι μη βρίσκοντας δουλειά ή ικανοποιητική δουλειά, θα, και επειδή είναι διεθνώς ανταγωνιστική, διότι μία επένδυση κάναμε μισή λίγο μεγαλύτερη από το 1994, μάθαμε στα παιδιά μας, δώσαμε στα παιδιά μας εφόδια για να είναι διεθνώς ανταγωνιστικά, όχι στην Ελλάδα, εκτός Ελλάδος. Αυτά τα εφόδια λοιπόν το κίνδυνο είναι να τα πάρουν, να φύγουν, και η πιο μεγάλη επένδυση που έχει αυτή η χώρα, το πιο μεγάλο της παραγωγικό δυναμικό, οι καλύτεροι της άνθρωποι να αποσυρθούν. Να αποσυρθούν από την πολιτική, από την οικονομία, από την κοινωνία και οι υπόλοιποι να μπούμε σε μια μακρά περίοδο παρακολουθήσης. Αυτό είναι το κακό σενάριο. Το καλό σενάριο είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, αντί να φύγουν, θα κινητοποιηθούν οικονομικά, πολιτικά, κοινωνικά, θα αναλάβουν τις τύχες αυτής της κοινωνίας και για πρώτη φορά μετά από 30, 40 ή 50 χρόνια θα υπάρχει μια πραγματική συλλογική προσπάθεια στη χώρα. Για να γίνει αυτό, ο μόνος λόγος, κατά τη γνώμη μου, είναι, και εδώ είναι και η μεγάλη αδυναμία, είναι η πολιτική κινητοποίηση. Δεν υπάρχει τρόπος όλοι αυτοί οι άνθρωποι να αλλάξουν την πορεία μιας χώρας, αν δεν κινητοποιηθούν πολιτικά. Και η πολιτική σήμερα είναι απίστευτα απαξιωμένη και δικαίως. Αλλά σημειώστε το πόσο σημαντική είναι, αποδεικνύεται από την καταστροφή που μπορεί να επιφέρει
όταν λάθος τη διαχειρίζονται. Η καταστροφή που ζούμε είναι πολιτική καταστροφή. Δεν είναι οικονομική και κοινωνική, προέρχεται από την αδυναμία της πολιτικής διαδικασίας που εξέφρασε την ολόκληρη κοινωνία. Και αυτή η κοινωνία μπορεί και πρέπει να αλλάξει με βάση αυτή την αρχή, ότι χωρίς συλλογικότητα, χωρίς διάθεση να συζητήσουμε σοβαρά, ρεαλιστικά το τι μας συμβαίνει και να χαράξουμε ένα πραγματικό εθνικό σχέδιο, δεν έχουμε μέλλον. Το καλό σενάριο με το οποίο θα τελειώσω είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που περιγράφουν τα εκατομμύρια παραλληλικών και μοναχικών ανθρώπων αυτής της χώρας οργανώνονται, εκφράζονται πολιτικά και κοινωνικά σε διάφορα κόμματα, δεν έχει σημασία. Και δίνουν μια άλλη ελπίδα, μια φλόγα αισιοδοξίας. Και μετά από 5 και 10 χρόνια, γιατί τόσα χρόνια θα κρατήσει αυτή η προσπάθεια ανάκαμψης, 15 κράτησε στην περίπτωση του μετά το 1997, διαμορφώνουν μια άλλη Ελλάδα. Αυτό μπορεί να γίνει, ελπίζω να γίνει και πιστεύω ότι αυτό είναι τελικά το μήνυμα αυτού του βιβλίου. Ότι υπάρχει ελπίδα και η ελπίδα προέρχεται από την προσπάθεια αυτών που με τη λόγη την εποχή εκείνη, με την πένα, με το μυαλό, με τη δουλειά αυτή την εποχή θα αλλάξουν τις τύχες αυτής της χώρας. Σας ευχαριστώ. Ταξίαρχος, κύριο Τσακίδης, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αγαπητέ Φωτή, σε ευχαριστώ που μου έκανε την τιμή να αναφερθώ στο βιβλίο σου. Σε ευχαριστώ που μου έδωσε τη δυνατότητα να βρεθώ ανάμεσα σε ανθρώπους του πάντα εκλεκτούς Έλληνες και φυσικά σε ένα εκλεκτό και σημαντικό ακροατήριο. Και που με έκανες να νιώσω συγκίνηση που βρίσκομαι σε αυτό το ιστορικό βήμα, όπου γράφτηκαν σημαντικές σελίδες της παλαιότερης νεότερης ιστορίας μας, με θετικά και αρνητικά γεγονότα, όπως η εποχή που περιγράφεται, η εποχή που προηγήθηκε αυτών των γεγονότων και η εποχή που ακολούθησε τα γεγονότα των δύο Βαλκανικών πολέμων. Δεν θα κάνω εγώ μια πλατιά αναδρομή ιστορική. Αυτό το έκανε ήδη ο κύριος Γεννηματάς, ο οποίος μας έβαλε μέσα στην ιστορία την ελληνική. Ούτε θα αναφερθώ σαν οικονομολόγος στα οικονομικά θέματα στα οποία αναφέρθηκε ο κύριος Κυρακάκης. Θα πω στα γεγονότα όπως ακριβώς περιγράφεται στο ιστορικό αυτό πόνημα του κυρίου Σαρατόπουλου, που δείχνει τον τρόπο που σκέφτεται ο Έλληνας, τον τρόπο που αισιοδοξεί, τον τρόπο που παράγει το αποτέλεσμα, την νίκη. Κυρίες και κύριοι, το ιστορικό μυθιστόρημα όπως το εμφανίζει έξυπνο συγγραφέας, είναι μια πραγματική ιστόρηση που περιγράφει με απλότητα και σαφήνεια τα γεγονότα. Είναι ακριβές όσο ένα καλογραμμένο βιβλίο ιστορίας που υπηρετεί την αλήθεια. Με γλαφυρό τρόπο αναφέρεται στις πορείες, στις κακουχίες, στις στερήσεις, στην πείνα, στις απώλειες, στην αντοχή και υπομονή των σωρεχών και των οπλητών. Στις θετικές σκέψεις, στο χιούμορ, στην ορμή, στο υψηλό φρόνημα των συμμετεχόντων στη μάχη. Ζωντανεύει πραγματικά τα γεγονότα. Ο αναγνώστης θα παροκαπνιστεί ζώντας τα γεγονότα. Θα νιώθει πως είναι παρόν στη μάχη, αλλά και στην ανάπαυλα της μάχης, δίπλα και ανάμεσα στους ήρωες. Μια παρέα με αυτούς. Η ανάγνωσή του σε συνεπέρνει. Αισθάνεσαι πρωταγωνιστής των ηρωικών στιγμών της ιστορίας μας. Περιέχει τα στοιχεία, τα πολιτικά γεγονότα, τις μαρτυρίες, την πλοκή, τα πρόσωπα και κυρίως μέσα από τη διήγηση φαίνεται ο πόλεμος, ο πραγματικός πόλεμος,
με το σχεδιασμό, με τη μάχη, με τις τακτικές κινήσεις, με τον ήλιο που καίει, τις λόγιες που πάθονταν στο αίμα, το αίσθημα του θριάμβου, τη θρήκη του πολέμου, την αγωνία για το αποτέλεσμα, τις λαιλασίες, τις σφαγές, τους βιασμούς, τις βαρβαρότητες, το κάψιμο χωριών από τους υποχωρούντες βουλγάρους, το φόβο, τη λύπη, την αγωνία, την ελπίδα, την αυτοπεποίθηση, την νίκη, τη χαρά, το κέφι, τη λαβεριά, το μεγαλείο της ανθρώπινης ζωής, όλα μαζί. Την πίστη στον συνάδελφο, στον διοικητή, στον κουμπάρο, έτσι φώναζαν τότε τον αρχιστράτηγο βασιλιά. Την πίστη του αρχιστρατήγου στα στελέχη και στους φαντάρους, και όλοι μαζί στην πίστη για την νίκη, το δίκαιο του αγώνα και τη βεβαιότητα για μια μεγαλύτερη πατρίδα. Ένας πόλεμος, μια μάχη που από πλευρά των Βουλγάρων σχεδιασμένη, οργανωμένη, προετοιμασμένη. Για μια αμυντική τοποθεσία ισχυρά οχυρωμένη, μια μαζονική πίστη για την ανωτερότητα του στρατού τους, μια ακραία σοβανιστική πολιτική. Από την ελληνική πλευρά, στελέχοι και στρατιώτες εκπαιδευμένοι, σωστά εξοπλισμένοι, αξιόμαχοι, με υψηλό ηθικό και φρόνημα, αποφασισμένοι για την νίκη. Μια με τεράστια εμπιστοσύνη στον αρχιστράτηγο βασιλιά τους, ένας σφαλός φωτισμένος, μπολιασμένος, αισιόδοξος για τη μεγάλη ιδέα. Δηλαδή, στρατός και λαός ένα. Ένα άριστο μείγμα νίκης. Οι μαχητές μας ξεκινούν την επίθεση με θυελλώδη ορμητικότητα, με ακράδυτο ενθουσιασμό, με αυτοθυσία, με χυμαρόδι τόλμη προχωρούν αλλαλάζοντας και τραγουδώντας. Τίποτε δεν τους πνοεί. Τίποτε δεν τους φοβίζει. Γνωρίζουν ότι πηγαίνουν στο θάνατο. Μάχη εκ του συστάδει με την όχη. Τίποτε δεν μπορεί να τους στερήσει την νίκη. Με το μυαλό, την καρδιά και το αίμα τους, όπως γράφει ο συγγραφέας, γράφουν σελίδες δόξας. Και να σκεφτούμε ότι όλα αυτά επετέφθησαν μετά από μια τραγική για την Ελλάδα μας εποχή. Χειρότερη από τη σημερινή. Προηγήθηκε η πτώχευση του 1893, ο ατυχής ελληνοτουρκικός πόλεμος του 1897, ο διεθνής οικονομικός έλεγχος ένα χρόνο μετά το 1998. Όμως η επανάσταση στο κουδί και τα προηγηθέντα αυτής γεγονότα ανέτρεψαν τον κατήφορο. Έφερε νέο πρωθυπουργό τον Ελευθέριο Βενιζέλο, που οδήγησε στην αναδιοργάνωση της χώρας και την προετοιμασία του για τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους. Ο συγγραφέας είχε στόχο και το πέτυχε, να μεταφέρει το πνεύμα και το κλίμα της εποχής. Κυρίες και κύριοι, οι στρατιώτες δεν πήγαν στη μάχη για να σκοτωθούν ή να σκοτώσουν, όπως πολύ σωστά γράφει το βιβλίο. Πήγαν για να νικήσουν κάνοντας το καθήκον τους προς την πατρίδα, με υψηλό ηθικό, με ενθουσιασμό και πίστη στη μεγάλη ιδέα. Πήγαν για να γυρίσουν στα σπίτια τους νικητές, περήφανοι που μεγάλωσαν την πατρίδα τους. Πολλοί εθελοντές, αμούς στα καπαλικάρια, που άφησαν τη ζεστασιά της οικογένειας, τη μακρινή πατρίδα, μερικοί φοιτητές στις σπουδές τους. Οι μάχες δεν κερδίθηκαν από τρελούς, αλλά από έξυπνους και λογικούς ανθρώπους που έκαναν τον εχθρό να τους φοβάται, νομίζοντας πως έχει να κάνει με πραγματικούς, με αληθινούς στρατούς. Ο ενθουσιασμός, το πνεύμα ομοψυχίας και αδερφοσύνης που διαποτίζει τον αγώνα, ο ανταγωνισμός μεταξύ των φιλίων μονάδων για το αποτέλεσμα έφερε την νίκη. Οι άλλοι κατέβαλαν το κυλκής, λέγανε, εμείς δεν μπορούμε να υστερήσουμε. Το βιβλίο είναι επίκαιρο, γιατί μεταφέρει μηνύματα σε εμάς τους σημερινούς Έλληνες, που βιώνουμε μια δύσκολη τραγική συγκυρία ανάμεσα για εκείνη που προηγήθηκε των Βαλκανικών πολέμων. Τέτοια βιβλία δυστυχώς έχουν πάψει να γράφονται σήμερα. Φώτη, συνέχισε να γράφεις. Είναι προσφορά προς την πατρίδα και προς τα Ελληνόπουλα που διδάσκονται δυστυχώς παραποιημένη ιστορία.
Το βιβλίο σου, ή πιο σωστά τα βιβλία σου, είναι ένας ύμνος στον άνθρωπο και στη ζωή. Μια περιγραφή ενός συγκινητικού έργους. Η πένα σου, μετατρέπεται σε κάμερα που συντονίζονται με τον καμπασμό της μάχης. Για μένα είσαι ένας γνήσιος Έλληνας, πραγματικός πατριωτής, άξιος μελετητής και ερευνητής της σύγχρονης ιστορίας μας. Και το κάνεις με πραγματική, με γνήσια και ανεπιτήρευτη αγάπη προς την πατρίδα. Σε ευχαριστώ που μας έδωσες δύο υπέροχα βιβλία. Συστήματα και φύλακτα την ανάγνωσή τους από όλους μας, από τα παιδιά μας, από τα εγγόνια μας και εκτιμώ πως θα μπορούσε να αποτελέσει ένα πολύτιμο ιστορικό βιβλίο στις βιβλιοθήκες μας. Είναι το ιστόρημα που σε ανεβάζει διαβάζοντας το και σε κάνει να νιώθεις περήφανος που είσαι Έλληνας, παρά τη δύσκολη και τραγική σημερινή ζωφερή περίοδο. Είναι ένα δίδαγμα εξαιρετικά επίκαιρο που δείχνει πως μια κοινωνία μέσα από μια διαδικασία ξεπεράσματος μιας κρίσης μπορεί να αναζητήσει και πάλι τη χαμένη τη συλλογικότητα από την οποία πάσχουμε. Είναι ένα ύμνος για την ενότητα των Ελλήνων που ενωμένοι και ομοθυμούντες παράγουν έργο αποτέλεσμα κάνουν θαύματα. Τους Έλληνες λοιπόν της εποπτείας των δύο Βαλκανικών πολέμων, αυτούς που έπαιξαν αυτό το ελληνικιώδες παιχνίδι με τη ζωή και το θάνατο, αυτούς που χόραψαν και τραγούδησαν για τη δόξα, όλους αυτούς που απουσιάζουν σήμερα από το σημερινό προσκυνητήριο, τιμούμε με τη συγγραφή αυτού του υπέροχου βιβλίου. Σε αυτούς δεν ταιριάζουν θρήνη και δάκρυα. Πεάνες απαιτούνται, επιθυμίες, όπως επιθυμούσαν τότε οι στρατιώτες μας και ο λαός μας στις νίκες των δύο αυτών πολέμων, του πρώτου και του δεύτερου Βαλκανικού. Κυρίες και κύριοι, σε καιρούς δύσκολους, που δίνουμε πολλά χωρίς μάχη, όπου διαλέγουμε το λογικό από το ηλογικό, το εύκολο από το δύσκολο αλλά αποτελεσματικό, όπου δεν μπορούμε να πούμε όχι όταν πρέπει, όπου οι ηθικές και ιστορικές αξίες καταρακώνονται, οι οικονομίες διαλύονται, είμαστε εδώ για να πάρουμε θάρρος από την τόλμη των ηρωικών εκείνων αγωνιστών και να ξαναγίνουμε περήφανοι Έλληνες. Περήφανοι για την Ελλάδα, την πατρίδα μας και την ένταξη ιστορία της. Οφείλουμε ως συνεχιστές του έργου τους να θυμόμαστε ότι με την ενότητα, την εθνική ομοψυχία, τη σύμπνοια, με θετική σκέψη και όραμα θα αντιμετωπίσουμε με επιτυχία όπως τότε οποιαδήποτε επιβουλή και απειλή κατά της χώρας μας. Θα ξεπεράσουμε την παρούσα κρίση, κρίση οικονομική αλλά και κυρίως κρίση αξιών. Ομονοούντες θα αναδείξουμε τις αγαπές της φυλής μας και θα φτιάξουμε μια νέα Ελλάδα, όπως όλοι αντιλαμβανόμαστε. Περήφανοι, με χαμογελαστούς Έλληνες, άξια της ιστορικής διαδρομής. Σας ευχαριστώ. Είναι ένα βιβλίο που αποτυπώνει με τον καλύτερο τρόπο το μεγάλο όραμα και την τιτάνια προσπάθεια ενός ολόκληρου λαού πριν από έναν αιώνα. Προσωπικά, έχω έναν ακόμη λόγο να αισθάνομαι συγκίνηση που απευθύνει το σημερινό χαιρετισμό μου για το βιβλίο του Φώτη. Δεν είναι άλλος από τον παππού μου, Κυριάκο, ο οποίος πολέμησε στους Βαλκανικούς πολέμους ως επικεφαλής εκστρατευτικού σώματος κριτικών εθελοντών, οι οποίοι έσπευσαν στην Ακεδονία να ενισχύσουν τον αγώνα και την εθνική προσπάθεια. Διαβάζοντας κανείς τις μαρτυρίες που καταγράφονται στο βιβλίο, δεν μπορεί παρά να αισθανθεί υπερηφάνεια και δέος για το θάρρος και τα κουράγια εκείνων που πίστεψαν και πάντεψαν για μια μεγάλη ιδέα της Ελλάδος που χάρη σε εκείνους έγινε πράξη. Ευχαριστώ τον Φώτη Σαρατόπουλο για την ευκαιρία που μου έδωσε πριν από ένα ακριβώς χρόνο να προλογίσω
το πρώτο τόμο του βιβλίου του, αλλά και για τη σημερινή να απευθυνθώ, να απευθύνω μάλλον αυτόν τον σύντομο χαιρετισμό. Εύχομαι καλή επιτυχία στο βιβλίο και σε ό,τι άλλο επιχειρήσει από εδώ και στο εξής. Είπαμε, Κυριάκος Μητσοτάκης. Να κλείσουμε με τον στρατηγό, τον κύριο Περιβαλλή. Με την άδειά σας, από τη θέση μου θα εκφέρω την άποψή μου. Πάτερ, με την ευλογία της Εκκλησίας πιστεύω, κυρίες και κύριοι. ΑΗΜ όταν μεγάλους κινδύνους κατά τους Έλληνας, η μη Μακεδόνας έχουμε πρόφραγμα. Η μη Μακεδόνας έχουμε πρόφραγμα. Ο Πολύβιος το είπε, ο μέγας αυτός ιστορικός που είναι πλέον και διεθνής, με τις 40 εκδόσεις όπου μόνο 5 διασώζονται και ο οποίος έζησε πότε που το είπε. Το 202 γεννήθηκε και πέθανε το 120 π.Χ. Επομένως, το θέμα Μακεδονία δεν είναι ούτε χθεσινό, ούτε προχθεσινό. Ανατρέχει σε χιλιετρίδες πίσω. Πέρυσι, στον ίδιο χώρο, στις 30 Σεπτεμβρίου του 2012, ίσως αρκετοί, κυρίες και κύριοι, ήταν και τότε, αναφέρθηκα σε 2-3 πράγματα τα οποία είμαι υποχρεωμένος να επαναλάβω το χάρι. Ξέρετε, στο στρατό πάντα σεβόμεθα το διάλειμμα. Εδώ σας βομβαρδίζομαι συνέχεια με τις απόψεις μας και ενδεχομένως υπάρχει και η ανάλογη κούραση. Τότε είπα ότι έναξη μιας γιορτής, εθνικής γιορτής, μιας μεγάλης επετείου των 100 χρόνων του Βαλκανοτουρκικού πολέμου του 1912 και για εμάς τους Έλληνες του πρώτου ελληνοτουρκικού πολέμου του 1912 ένα από τα σημαντικότερα απελευθερωτικά πρωταθλήματα των Ελλήνων ασφαλώς μετά το 1821. Όμως, επειδή την περίοδο που διατρέχουμε, τότε μιλούσαμε για το 12, η πατρίδα μας βρίσκεται υποκαθεστώς αρνητικών εξελίξεων μιας οικονομικοκοινωνικής αναταραχής και ανομαλίας, θα δείξω με τη μορφή επικεφαλίδων τα ζέροντα εθνικά μας θέματα. Πρώτο, κυπροποίηση της δυτικής Θράκης. Αναστέψιμη ή μη. Απειλές νότιας άμυνα. Αναγνωρίσει Φούρνη, Αγκίληψη, Λάμια ή Ήμια, η Ήμια κατά την τελευταία έκφραση και στη σημερινή μας τότε ήταν Ζέων το Χαρμακονήσι. Και τώρα τα ίδια νησιά τελούν υπό την αυτία μου. Εξελίξεις αποσυμβαίνοντας στη Συρία, είχαμε και τότε τα γεγονότα της Συρίας. Ήδη μετά το 1995. Και επειδή δεν έχουμε μεγάλες διεθνείς προσωπικότητες και στις μεγάλες χώρες, άλλωστε προετοιμάζονται και νέες μεγάλες χώρες. Απλώς αναφέρομαι στην Κίνα, όπου η εξέλιξη των γεγονότων διατηρεί μία διστακτικότητα σε μία προϋπάρχουσα αρχή στην Ανατολική Μεσόγειο με τη Συρία. Το Σαρατόπουλο, ο οποίος με ανάγκασε από μακρά ετών σιωπή να ξαναβγώ και να καθίσω σε αναλόγιο όπως τούτο εδώ, οφείλω ότι πράγματι ξανασκάλισα και ξαναφοβήθηκα. Γεγονότα, συμβαίνοντα, γιατί η όλη η δική μας πατρίδα, δεν ξέρω πόσο είναι η δική μας, και πόσο χειραγωγείται από Έλληνες. Θα φύγω λοιπόν και θα αφήσω όλα αυτά τα γεγονότα και θα μείνω στη συγγραφή και την εκτύπωση των 574 σελίδων από το συγγραφέα σε βιβλίο σε πρώτη παρουσίαση που έγινε πέρυσι στις 30 Σεπτεμβρίου στην αίθουσα αυτή
στη μεγάλη αίθουσα της Παλιάς Βουλής, δεμένο και σταθμωμένο όπως εγώ το αντιλαμβάνομαι, θα το ήθελα σε τόμους τον πρώτο τόμο, αφού στο πρόλογο του συγγραφέας έχει καταγεγραμμένη υπόσχεση ότι θα συνεχίσει την αναζήτηση και την έρευνα. Σήμερα τον θεωρώ ιστορικό και αναμένω το δεύτερο, το τρίτο βιβλίο του, που θα είναι η ολοκλήρωση του Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου. Όταν δεν μιλάμε για το Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο, θα μπορούσε να είναι η β' φάση του Βαλκανικού Πολέμου με τη γενική έννοια, όχι του Α. Ακόμα, δεδομένου ότι δεν υπήρξαν εξαγγελίες πολέμου, θα μπορούσαμε να το πούμε το Δεύτερο αυτό Βαλκανικό Πόλεμο ακήρυκτο πόλεμο. Ήταν ένας πόλεμος 33 μόνο ημερών και διεξήχθησε μία μάχη. Με πόσα θύματα, άνω των 8.000. Θα ήθελα δε να υπενθυμίσω ότι πάρα πολλοί στρατιώτες των πολέμων εκείνων από το 10 υπηρέτησαν κάποιοι μέχρι το 22. Όταν ιδρύθηκε από τον Ελληνικό Στρατό ο ουλαμός του 1926, οι πραγματικά πολεμιστέ, οι οποίοι επιβίωσαν, δεν σκοτώθηκαν, δεν τραυματίστηκαν, κάποιοι από αυτούς, με δάσκαλο του Δαβάκη, μεγάλη αυτή φυσιογνωμία, επέτυχαν και μπήκαν στον ουλαμό και έφυγαν από το στρατό λίγο πριν από το 40, ίσως είχαν 2-3 και το 40 συνταγματάρχες. Αυτούς δεν τους ήρωες να έχετε υπόψη και κάνω μια επιτροχάδη παρένθεση. Έχω εδώ ένα συμμαθητή μου από το γυμνάσιο, δεν θα πω το όνομα του καθηγητού, ο οποίος μας εδίδασκε, ήταν φυσικός, φυτολογία, ζωολογία. Τον περίμενα λοιπόν στο επόμενο χρόνο ότι θα μας διδάξει χημεία, φυσική, ήταν τα καθήκοντα του καθηγητού φυσικής. Όπου Μανώλη Δραγανάκη ήρθε, μας έφερε ένα άλλο καθηγητή. Τον Κοκκινίδη. Όπου εγώ επειδή ήμουν και φίλος με τον γιο, Δασκαλογιάννης λεγόταν, είχε ένα ηρωικό όνομα, ο καθηγητής μας, και ήμουν φίλος με τον γιο του και επομένως πολύ οικείος στο σπίτι του. Επειδή του είπα, κύριε καθηγητά, μας περιφρονήσατε, μας πάνατε, μας δείξατε, τον τυραννούσα, κάποια στιγμή αγανακτισμένος με φωνάζει στον κήπο του, να μην ακούν άλλοι, και μου λέει, άκουσε εδώ πέρα. Εγώ υπηρέτησα 8 χρόνια φαντάρος, από το 1912 μέχρι και το τέλος του Δευτέρου Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Λέω και γιατί δεν έρχεστε. Λέει γιατί εγώ είχα το ευτύχημα, είχα τελειώσει γυμνάσιο πριν καταταγώ φαντάρος. Και αυτό λέει τότε βγήκε μια εντολή, γιατί είμαστε αρκετοί, δεν είχα τελειώσει πάρα πολύ τότε τα γυμνάσια και είχαμε ένα Πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Η εντολή λοιπόν ήταν όσοι έχουν άνω των 6 ετών απόφυγη γυμνασίου να περάσουν από τη γραμματεία του Πανεπιστημίου και να δηλώσουν τι δίπλωμα θέλουν. Μιλάω λοιπόν για μια κατάσταση, είχαμε και το γυμνασιάρι ακόμα της περίοδου εκείνης, ο οποίος ήξερε καλά ελληνικά και έμεινε στην ελληνική γλώσσα τα αρχαία, έβαζε ένα άλλο καθηγητή και τα διδάσκει. Θέλω να πω λοιπόν ότι οι καιροί πολλές φορές έχουν και συμπτώματα που εάν δεν αντιμετωπιστούν με, αν θέλετε, μαεστρία και ψυχάδα, κάποια στιγμή θα τα πάνε όλα ανάποδα, γιατί θα εξαγερθεί ο ίδιος ο λαός, οι ίδιοι οι πολεμιστές. Επανέρχομαι στο θέμα του ιστορικού μας πλέον, δεδομένου ότι αναμένουμε το δεύτερο βιβλίο του Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου. Το 27 θα συνεχίσει. Με τα δεδομένα λοιπόν που αναφέρθηκα, προσπάθησα να βρω τον κατάλληλο μικρό χαρακτηρισμό για το νέο βιβλίο του αξιόλογου ιστορικού και συγγραφέα.
φορέα, λέω Φώτη Σαραντόπουλο. Με το πρώτο μέρος και το β' Βαλκανικό πόλεμο, δηλαδή την πρώτη, την α' έκδοση. Θα έλεγα λοιπόν και με υπομονή στην ιστορική συνέχεια, με αναμονή, του εκφράσω ένα μεγάλο έργο, θερμό δε, για τη συγγραφή του δευτέρου βιβλίου, με μία μόνο λέξη. Επειδή είπα πολλές λέξεις στο πρώτο βιβλίο, επέλεξα μία. Είναι η λέξη η οποία είναι παλαιοτάτη με διάφορες παραλλαγές, άκλος. Ο Σαραντόπουλος βρίσκεται σε μια πορεία άθλων. Δεν είναι οι 12 άθλοι οι παλιοί, είναι οι μοντέρνοι που είναι με γράψιμο, με επιχειρήματα και με ρέουσα γλώσσα. Άθλο λοιπόν. Επομένως, το χαρακτηρίζουμε με δύο λέξεις, μεγάλο κατόρθωμα. Θα ήθελα να δημοσιοποιήσω κάποτε σκέψεις, δεδομένου ότι βρισκόμαστε σε ένα αδέρφιο μέλλον, με όσα συνέβησαν μετά το 1989-1990. Γι' αυτό θα αναφερθώ στην περίοδο του Ιουνίου. Του Ιουνίου του 2013, δηλαδή στο δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο, είπαμε ότι λέγεται διακήρυτος πόλεμος, που άρχισε στις 16 Ιουλίου, ήδη μνημόνευσα ότι κράτησε 33 ημέρες, ήταν μια συνεχής μάχη, να μας δώσει επομένως τη συνέχεια ο κύριος Σαραντόπουλος από εδώ και πέρα, αναμένοντας το τρίτο τόμο, το τρίτο βιβλίο. Επανέρχομαι σε μια λεπτομέρεια, δεν πρόκειται να σας αναφέρετε, δεν πρόκειται να σχολιάσω λεπτομερεία, ότι πιστεύω ότι θα διαβάσετε όλοι το βιβλίο, διότι αν αρχίσετε να το διαβάσετε, σαφώς θα το συνεχίσετε μέχρι να τελειώσει. Έρχομαι λοιπόν σε δύο-τρία πράγματα που θα ήθελα να δείξω. Από ποιες δυνάμεις υποστηρίχθηκε η ελληνοσερβική ενέργεια κατά Βουλγάρων εκείνη την περίοδο. Και τι συμβαίνει σήμερα, προσέξτε ιδιαίτερα. Στον πόλεμο εκείνο υπήρχε μια παγκόσμια μόνη δύναμη, λεγόταν Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ποιες δυνάμεις θα ήθελαν να διαλύσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία στην πορεία των γεγονότων των Βαλκανικών πολέμων, ήταν οι Άγγλοι, οι Γάλλοι και οι Ρώσοι. Καθένας για τους δικούς του λόγους. Αυτοί λοιπόν μας υποστήριξαν. Μας υποστήριξαν με έναν τρόπο από κάθε πλευρά. Ανεξάρτητα στην πορεία, ποια θέση και με ποιο τρόπο έλαβε η κάθε μια από αυτές τις χώρες. Δεν ανατρέχω ούτε στη Μεγάλη Εκατερίνη, ούτε στα γεγονότα, τα οποία γεγονότα επί εκατονταετίες προσπαθούσαν να διαμορφώσουν μια ξανά μικρή, μικρότατη Ελλάδα. Γάλλοι λοιπόν, Άγγλοι και Ρώσοι, συνεργάτες κατά της διαλύσεως της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, της Σουλτανικής Δυναστείας των Οσμάν, Τουρκία, όταν λέμε Τουρκία, Μέση Ανατολή, Βαλκάνια, μέρος της Βόρειας Αφρικής, αλλά και της σημερινής Ρωσίας και Ουγγαρίας. Αυτή ήταν τότε το πρώτο μεγάλο κράτος, η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Σήμερα, και προσέξτε το αυτό, τα κράτη της πρώην, να την πω Ιουγκοσλαβία, μα σας υπενθυμίζω, οι μεγαλύτεροι, στους χάρτες που είχαμε από το Δημοτικό, λεγόταν Νότιο-Σλαβία. Μπορείτε να μου πείτε πόσοι νέοι Έλληνες μορφωμένοι ξέρουν να μεταφράσουν τη λέξη Ιουγκοσλαβία, τα Σλάβικα που εννοούν Νότιο-Σλαβία. Εμείς ζήσαμε λοιπόν μέχρι το 1939, με τη λέξη Ιουγκοσλαβία. Όλοι μας οι παλιοί χάρτες αναφέρουν τη Ιουγκοσλαβία. Όπου το 18 συνένωσαν εθνότητες, λίγο ομοεθνείς και λίγο αλλοεθνείς. Και συνέπληξαν αυτό που τελικά ο Αλέξανδρος, ο βασιλιάς του 1939, ονόμασε την Νότιο-Σλαβία Ιουγκοσλαβία. Και τώρα όλοι οι νέοι σε όλο τον κόσμο δεν μιλάνε για την Νότιο-Σλαβία, που έχει μεγάλη σημασία.
Είναι οι νότιοι Σλάβοι που κατέβηκαν από τις στέπες και μέσω Βουλγαρίας, γιατί σήμερα έχουμε τα Σκόπια. Τα Σκόπια είναι το 5% της πρώην Νότιο-Σλαβίας. Οι Βούλγαροι, οι οποίοι πέρασαν στο χώρο εκείνο του άλλου ποταμού, του ποταμού που εκτείνεται από τη Θεσσαλονίκη μέχρι εκεί. Η πρόθεση των Ελλήνων ήταν τα Σκόπια, όχι όμως τα Σκόπια, και το μοναστήρι. Έχει σημασία αν είχαμε το μοναστήρι στις δυνατότητες που μέσα από την εξέλιξη, γιατί είχαμε μια μεγάλη Βουλγαρία, στο δεύτερο αυτό λεγόμενο Βαλκανικό πόλεμο, με 350.000 στρατό, όπου οι Έλληνες με τους Σέρβους δεν συγκροτούσαν οι δύο στρατοί 350.000. Για ποια Βουλγαρία μιλάμε? Όταν έπρεπε να φτάσει στην Κωνσταντινούπολη. Όλος ο χώρος του Εύρου ήταν βουλγαρικός. Η μεγάλη αυτή λοιπόν Βουλγαρία, μέσα στη διαδικασία των τρόπων με τους οποίους συνεργάστηκε στις εξελίξεις, κυρίως του Πρώτου Παγκοσμίου, αλλά και του Δευτέρου για μας, είναι αυτή που έχουμε σήμερα. Και δεν πάμε ποτέ να είναι Σλαβική. Οι Σλάβοι λοιπόν, οι λίγοι του 5% που πέρασαν στην περιοχή των Σκοπίων, είναι το σημερινό μας πρόβλημα, το οποίο δεν βοηθιέται για τους εξής λόγους. Αυτή τη στιγμή τα Βαλκάνια έχουν δύο παλιούς διευθυντές. Είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η πρώην Σοβιετική Ένωση. Οι μεν Ηνωμένες Πολιτείες δεν θέλουν Σλάβους στα Βαλκάνια. Για τους δικούς τους, επειδή όχι και λέω εθνικούς σκοπούς, οι παγκόσμιους. Οι Ρώσοι για το ακριβώς τον ίδιο λόγο, για τον έλεγχο των Βαλκανίων και πέρα των Βαλκανίων. Άλλωστε, η Συρία είναι ένα δείγμα και δεν έχουμε ακόμα δει τα αποτελέσματα τα οποία θα προκύψουν. Γιατί υπάρχει μια φοβία στις νέες μορφές πολέμου μετά το 1995. Εάν λοιπόν παρακάλεσα τον κύριο Σαρατόπουλο να είμαι και εδώ παραβιάζοντας τη σιωπή μου, είναι ακριβώς διότι ο κίνδυνος τις σημερινές ημέρες της Μακεδονίας είναι πολύ μεγαλύτερος από τις παλιότερες εποχές. Και δυστυχώς δεν θα ήθελα να αξιολογήσω στρατούς, καταστάσεις, ενδεχόμενα γιατί θα ξεφύγω από το δικό μου πλαίσιο και επομένως σταματώ σε αυτά τα λίγα που μου έδωσε ο Σαρατόπουλος τη δυνατότητα να σας μεταφέρω. Δεν θα ήθελα, γιατί πραγματικά σας υποπιάσαμε, να συνεχίσω και να αφήσω το λόγο τον κύριο Σαρατόπουλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν τα είπα όλα, για ξανά το άλλο σημείο θα συνεχίσω, αν εντωμεταξύ η Ελλάδα είναι σε καλύτερη κατάσταση από τη σημερινή. Αξιολογιώτατε, αρχηγέ, φίλες και φίλοι, πατέρες και μητέρες, που είστε εδώ των παιδιών για τα οποία γράφεται αυτό το βιβλίο. Για να τιμολογήσω, η αλήθεια είναι ότι το βιβλίο αυτό γράφηκε για τους παππούδες και τους γονείς μας, για να τους τιμήσουμε αυτούς, και για τα παιδιά και τα εγγόνια μας, για να μάθουν καλύτερα από εμάς την ιστορία. Γιατί εμείς τη μάθαμε εν υψή, όπως είπε ο κ. Γεννηματάς. Δεν έχει γραφτεί καλά-καλά αυτή η ιστορία και πραγματικά μην το πάρετε σαν έμπαρξη εκ μέρους μου. Θα ήθελα να υλοποιηθεί αυτό που είπε ο κ. Γεννηματάς, τα βιβλία που γράφω να είναι βιβλιογραφία μια μέρα, γιατί είναι τεράστιο το κενό. Καθόμαστε και μιλάμε για κάθε καταστροφή σε κάθε ευκαιρία. Μιλάμε για σφαγές της Σμύρνης,
μιλάμε για εμφύλιο, μιλάμε για ό,τι θέλετε. Τις προάλλες είχε εκδήλωση για τους 300 του Λεωνίδα, τη δαμαγεία της Σαλαμίνας την ξεχάσαμε. Τις νίκες τις ξεχνάμε γενικά, δεν μας αρέσουν, φαίνεται στην Ελλάδα, μας αρέσει το μαστίγωμα, το αυτομαστίγωμα. Κι όμως, εδώ δεν πρόκειται για νίκες που γράφτηκαν με αίμα. Όχι, με μυαλό γράφτηκαν. Με προετοιμασία γράφτηκαν, γιατί μόνο έτσι γίνονται οι νίκες. Προετοιμασία η οποία, όπως πολύ σωστά είπε σήμερα ο κ. Γεννηματάς, και η Γεννηματά με έπρεπε να γράψω βιβλίο, να σας γνωρίσω καλύτερα. δεν ξεκίνησε το 1909. Το 1909 είναι ορόσημο, αλλά στην πραγματικότητα, επειδή ένας στρατός νικάει όταν είναι προετοιμασμένος, προετοιμασία που σήμαινε καινούργια του θέτια, παρακέφθηκαν το 1903. Καινούργια πυροβόλα, παρακέφθηκαν το 1904. Καινούργιες στολές, οι κακοί στολές πρωτοπορέθηκαν το 1908. Αβέβαια, που αν θέλετε έχειρε την πλάστηκα στους Βαλκανικούς πολέμους και ήταν ίσως και η αιτία και ο λόγος για τον οποίο μας κάλεσαν οι άλλοι στη συμμαχία τους. Παραγγέλθηκε πριν το 1909. Δεν χρειάζεται να μηδενίζουμε όλα σε αυτή τη χώρα. Δεν χρειάζεται να ξεχνάμε. Ούτε να πενέφερε. Δεν το λέω για να πενέψουν τους προηγούμενους. Μεγάλοι ηγέτες, μεγάλα λάθη. Μικροί ηγέτες, μικρότερα λάθη. Και ηγέτης χωρίς λάθος δεν βρέθηκε στην τελευταία ανάλυση ακόμα. Δεν ξέρω αν έχετε εσείς κάποιον έστω και μισό υπόψη σας. Αυτό που πρέπει να είναι το δίδαγμα από το τι έγινε στην εποχή εκείνη είναι αφενός ότι υπήρχε μία ηγεσία η οποία κατάλαβε ότι μόνο ενωμένη μπορεί να προχωρήσει, μόνο ένα σχέδιο μπορεί να προχωρήσει. Οι συνθήκες βοηθούν. Σιγά σιγά όπως διαμορφώνονται σε κάθε εποχή για να φτιαχτεί αυτό το πράγμα, γιατί θέλει οριμότητα, θέλει μεγάλη οριμότητα και η οριμότητα δεν είναι μόνο θέμα τη σκέψη του καθενός, είναι να βοηθήσουν και οι συνθήκες. Οι συνθήκες βοήθησαν τότε, θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι θα ξαναβοηθήσουν και σήμερα και αύριο, στο να κάνουμε ό,τι κάναμε ενωμένοι και με μυαλό. Δυστυχώς, δεν ξέρω αν υπάρχει ελληνικό DNA, αλλά αν υπάρχει, το διχασμό πρέπει να τον έχει μέσα σε κάποιο γονίδιο. Έχουμε και την ακρίβεια όχι τον διχασμό. Το να χύνουμε να κλωτσάμε την καρδάρα με το γάλα. Εμείς το έχουμε στο αίμα μας μάλλον, κάθε φορά που κάνουμε κάτι καλό, να το χαλάμε στη συνέχεια. Είχαμε το ημάχη του Μαραθώνα, εξορίσαμε το Μιλιάδη. Είχαμε τη Σαλαμίνα, εξορίσαμε το Θεμιστοκλή. Καταπληκτικό, ο Θεμιστοκλής πέθανε φιλοξενούμενος που ξέρεσε και όχι τιμημένος όπως Αθηναίος. Είχαμε το Μεγαλέξανδρο, φτιάξαμε τους ελληνικούς χρόνους μετά. Πού να πάμε. Το 1821 έχει τον εφήλιο του 22 αμέσως μετά. Είχαμε τον να φυλακίσουμε τον Κολοκοτρώνη και τον Αντρόχοντα μεταξύ τους. Και ξέρετε, μην ψάχνει να βρει κανείς ποιος είχε πιο δίκιο από τον άλλο. Χάνεται το δίκιο σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν χρειάζεται να το ψάξει και να το αναζητήσει κανείς. Τα λάθη συνήθως είναι από όλες τις μεριές όταν χάνεται την ουσία. Είχαμε το 40 το έπος. Ακολούθησε ο εφήλιος πόλεμος. Το 43. Είχαμε το 12-13. Καταφέραμε από το 15 να έχουμε διχασμό. Και μετά να φτάσουμε σε όλη αυτή την. Το λέμε καταστροφή. Και βεβαίως ήταν καταστροφή για εκατομμύρια Έλληνες των περιοχών εκείνων. Στην πραγματικότητα ήταν εθνική πατάτα. Καταφέραμε να διαλύσουμε μόνοι μας να βγάλουμε τα μάτια μας τότε. Τέλος πάντων, θα σας πω δύο λόγια για να σας κουράσω για το πώς γράφτηκαν αυτά τα βιβλία. Το πρώτο γράφτηκε, εντάξει, ήθελα πάντα να ασχοληθώ με το κομμάτι της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Βοήθησε και η κρίση που είχαμε μειωμένη δουλειά, οπότε βρέθηκε ο χρόνος. Το πρώτο πάντως γράφτηκε συνειδητοποιώντας ότι έρχονται τα 100 χρόνια από την εποχή εκείνη και ότι
Κανείς δεν ασχολιόταν με αυτήν. Ακόμα και η τηλεόραση, θυμάμαι, πέρσι Οκτώβριο του 2012, αντί να έχει του κόσμου τα αφιερώματα, κοιτάξτε, ας χαρίσω τα ελληνικά κανάλια, το κρατικό κανάλι. Το κρατικό κανάλι ξεκίνησε με αφιερώματα στο 40, για το 7 Οκτώβριο έπεσε. Ενώ είχε ανακοίνει στην αρχή ότι θα πει για τους Βαλκανικούς. Και για το 40 τι είπε. Δεν είπε για την 22 Οκτωβρίου, είπε για το Μάιο του 36, είπε για το ενίδρυση του ΕΑΜ της ΕΠΟΝ, είπε για τον εμφύλιο πόλεμο μετά, μάθαμε για το Δημοκρατικό Στρατό, για ό,τι άλλο θέλετε. Ακόμα δεν κάνει για το 40 δεν είπανε και τότε. Και φυσικά, τι να πούμε για το 12. Το 12 ήταν παιχνίδι, δεν μιλάμε για νίκες. Εδώ μας αρέσει πιο καλά η γκρίνια, η αντιπολίτευση, αυτό ότι αφήνει και λίγο περιθώριο να τσακωθούμε, είναι πάντα προτιμότερο στη χώρα αυτή. Το πρώτο βιβλίο λοιπόν γράφτηκε επειδή πλησίαζε η επέτειος. Το δεύτερο βιβλίο, όπως και το τρίτο που είναι στις διορθώσεις, στη συνέχεια δηλαδή, γράφτηκε σε μεγάλο βαθμό και με τη βοήθεια ανθρώπων που διάβασαν το πρώτο βιβλίο και μου φέρνανε πηγές καινούργιες. Ήταν εντυπωσιακό. Και στο βιβλίο αυτό υπάρχουν ιστορίες που έφτασαν σε μένα από ανθρώπους που γνωριστήκαμε στο ενδιάμεσο. Γιατί η προσπάθεια ήταν να υπάρχουν πραγματικές ιστορίες μέσα. Να μπορέσω να δώσω τι αισθάνονταν οι άνθρωποι τότε. Ποιο ήταν το κλίμα της εποχής και τι ένιωθε και ο κάθε ένας από αυτούς που συμμετείχαν σε αυτά τα πράγματα. Και αυτοί που συμμετείχαν, ούτε για να αρχίσουν το αίμα τους πήγανε, να γυρίσουν θέλανε. Του παππού μου του είχε στείλει ένα γράμμα η γιαγιά μου, που τον καλούσε να λοιπόν να κλείσει από το μυζάνι. Τι κάνεις εκεί πάνω, έλα εδώ στο σπίτι. Είχε προβληματιστεί ο παππούς και το σταμάτησε ένας γιατρός εκεί που είχε αρχίσει να πηγαίνει προς τα πίσω. Δεν ήξερε που πας να το πει. Λοιπόν, δεν ήταν ο πόλεμος. Πάμε να τους φάμε. Ο πόλεμος είναι ήρθαμε εδώ να κάνουμε το καθήκον μας για τον αυτοστρατιώτη. Πώς εκεί. Μπαίνανε στη μάχη με φόβο. Με μεγάλο φόβο. Γιατί δεν είναι φτιαγμένος ο άνθρωπος για να πολεμάει, ούτε για να τον παράνε από όλες τις ενεργείες, ούτε για να τον ρίχνουν με πολυβόλα και με κανόνια. Υπήρχε λοιπόν ο άνθρωπος που μπαίνει στη μάχη με φόβο, κουρασμένος πιο πριν, αν θέλετε, από πορείες, από καύσονες είτε από κρύα, από πείνα, από ψήρες, από βρώμα. Δεν ήταν έτσι και στην καθημερινή συνήθεια το μπάνιο. Δεν μπορούσε να καταστάσει την εντότηση. Και έμπαινε με φόβο και τον νικούσε το φόβο αυτό στη διάρκεια της μάχης. Τον νικούσε με την αίσθηση του καθήκοντος και με την αίσθηση, αν θέλετε, με την παρακίνηση του άλλου που ήταν δίπλα του. Στην μάχη του Κυφικής Λαχανά είχαμε φοβερές απώλειες αξιωματικούς. Και μάλιστα σε ανώτερους αξιωματικούς υπήρξε και το παράδειγμα. Η περίπτωση συνταγματάρχη που σκοτώθηκε από ψηφολόγη μέσα σε εθνικό χαράκωμα. Δηλαδή αυτό είναι πρωτοφανές στα ελληνικά δεδομένα, τα παγκόσμια. Συνταγματάρχης να σκοτώνεται στην πρώτη γραμμή από ψηφολόγη. Δηλαδή από μάχη σώμα με σώμα. Αυτή είναι παρακίνησαν τους υπόλοιπους. Γιατί άμα βλέπεις μπροστά σου το λογαγό ή το σταγματάρχη και το λογία σου, ντρέπεσαι να γίνεις πίσω. Δεν είναι όλοι φτιαγμένοι ήρωες και δεν υπάρχει και το υλικό που φτιάχνει ήρωες. Να το ξεκαθαρίσουμε. Ήρωας γίνεσαι την ώρα της μάχης, εκεί που κάτι αρχίζει να βράζει μέσα σου. Και μπορεί να μην βράσει στον διπλανό σου, να βράσει μόνο σε σένα. Και ενδεχομένως εκείνη την ώρα να έχεις ξεχάσει και τις υποχρεώσεις που έχεις και στους δικούς σου και τις υποχρεώσεις στα παιδιά σου και στους γονείς σου και σε οποιοδήποτε άλλο και να πας να τα δώσεις όλα. Αυτό είναι ο ηρωισμός. Το λέω γιατί μου κακοφαίνεται, δεν σας κρύβω,
που διαβάζουμε τελευταία, καθένας που σκοτώνεται για οποιοδήποτε λόγο είναι ήρωας μας, ρε παιδιά. Άτυχος είναι τότε, ατύχημα το λέγαμε την εποχή εκείνη. Πεθαίνει για την πατρίδα του, πεθαίνει για την εκτέλεση του καθηκοντός του. Ναι. Αλλά δεν είναι ηρωισμός του ότι εδώ καθόμουν να δω μια βίδα στο κεφάλι μου, δεν έκανε και τίποτα ξεχωριστό από αυτό. Άτυχος ήμουνα. Ήρωας είναι μια συνειδητή επιλογή ή αν θέλετε μια πέρα και από τη συνείδηση ακόμα που μπορεί κανείς να έχει εκείνη την ώρα. Η ουσία, ωστόσο, είναι από το ότι ήταν νικητές σε εκείνον τον πόλεμο. Ήταν νικητές γιατί βάλαν το μυαλό τους κάτω από την ηγεσία μέχρι τον τελευταίο και ψάχνουν να βρουν τους τρόπους για να νικήσουν. Αυτό μου βγαίνει εμένα από όλες τις εξιστορήσεις και τις διηγήσεις και τα ημερολόγια που βρήκα. Αλλά βγαίνει και με τη λογική. Από το τόσες χιλιάδες στρατός και να τα βάλεις με 350, τι κάνεις. Είσαι μια χώρα, η Ελλάδα, 2,5 εκατομμύρια, οι άλλοι είναι πολύ περισσότεροι. Τι κάνεις, βρίσκεις συμμάχους. Τι κάνεις, μόνος θα πας. Όπως πήγαμε το 97 και τρέχαμε με την Όπιστε, προελάβαμε ο χωρώντας. Όχι, πας προετοιμαζομένος. Ό,τι να κάνεις, το κάνεις με σοβαρότητα. Τέλος πάντων, μην σας πω παραπάνω. Θέλω για μια ακόμη φορά να σε ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το Εθνικό Εξωτερικό Μουσείο που παραχώρησε την αίθουσα αυτή για μια ακόμη φορά. Να σας πω ότι στο χώρο επάνω υπάρχει μια εκπληκτική έκθεση με κοιμήλια από τους Βαλκανικούς πολέμους, από τις συλλογές και του Εθνικού Μουσείου και του Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα και του Νικόλτσιου. Εκπληκτική έκθεση πραγματικά, αξίζει, αν θέλετε πάμε και παρεούλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας. Έγινε η εγκατάλειψη της Θεσσαλονίκης από το δικό μας στρατό με βάση σχέδιο που υπήρχε ήδη
Και πριν ακόμα αναλάβει ο Κωνσταντίνος σαν αρχιστράτηγος, δεν τον έρθει σαν βασιλιάς, ήταν στην Αθήνα. Αυτό από μόνο του δείχνει δύο πράγματα. Πρώτον, ότι από τους Βούλγαρους ήταν ένα περιθάλπο και τους είχαμε στημένοι και εμείς και οι Σέρβοι. Δεύτερον, ότι υπήρχε σαφές σχέδιο κατάληψης και καθάρισης της Θεσσαλονίκης από το στρατό μας, διότι τους μαζεύσανε σε ώρες. Και τρίτον, και πιο χαρακτηριστικό ακόμα, η ίδια η δεύτερη μεραρχία που ήταν στη Θεσσαλονίκη, με τα πόδια, έφτασε έξω από το πήρε τη θέση της στο μέτωπο της Λαχανά την επόμενη μέρα και συμμετείχε από τις μάχες της πρώτης μέρας που ξεκίνησε στις 19, δηλαδή 18. Καθάρισε τη Θεσσαλονίκη, 19 συμμετείχε στις μάχες της Λαχανά. Αν αυτό δεν είναι προσχεδιασμένο, τότε αυτοί είχαν φτάσει στα πόδια τους και εμπνεύσεις της στιγμής καταπληκτικές. Το θέμα των εντάξει, εμείς οι Έλληνες τρογόμαστε, μας αρέσει να κριτικάρουμε τα πάντα και παντού να βρίσκουμε λάθη. Αλλά δεν ξέρω, εμένα δεν μου βγήκανε. Κι εγώ ομολογώ ότι είμαι από τους ανθρώπους που στην αρχή ψάχνω να πω το λάθος. Δεν το βρήκα στην προκειμένη περίπτωση. Και οι απώλειες δεν είναι και τόσες όσο νομίζουμε. Είναι γεγονός ότι στη μάχη αυτή που μάλιστα δεν είναι μόνο μία μάχη, είναι μια σειρά από πολλές μάχες. Η μάχη του Κυρκής Λαχανά, δηλαδή διεξήχθησε ένα τόξο 90 χιλιόμετρων. Όλες οι δυνάμεις μας, σε επίπεδο μεραρχίας, σε επίπεδο συντάγματος, σε επίπεδο τάγματος, σε επίπεδο λόγου, λειτουργούσαν με όλη την τέχνη τη στρατιωτική που υπήρχε τότε. Δηλαδή, με το να στείλουμε μονάδες να αντιστρώσουν τον εχθρό με τοπικά, με το να στείλουμε άλλες μονάδες από τα πλάγια, να τον πλαγιοκοπήσουμε και να τον αναγκάσουμε να υποχωρήσει. Και αυτό γινόταν πάντα σε κάθε επίπεδο της στρατιωτικής ιεραρχίας. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Μιλάμε, ας πούμε, ότι υπήρχαν σώματα στρατού. Τι συνηθιζόταν την εποχή εκείνη. Παρ' όλα αυτά, υπήρχαν τμήματα στρατιάς που είχαν φτιαχτεί εκ των ενόντων και υπήρχε και το σώμα στρατιάς του αριστερό, που ήταν η τρίτη με την δέκατη ιεραρχία υπό τον Δαμιανό που ήταν ο Δημητής της Κρήτης, και ανατολικά η πρώτη με την έκτη ιεραρχία τμήμα στρατιάς υπό τον Μανούσο Γιαννάκη, και η έβδομη ιεραρχία στο άκρο δεξιό, η οποία είχε δική της αποστολή και μάλιστα ήταν η εφεδρεία στην πραγματικότητα, γιατί η αποστολή της ήταν να κυκλώσει τους Βούλγαρους από τα ανατολικά, να έχει πιάσει τις γέφυρες, πράγμα που δεν το έκαναν από δική τους υπευθυνότητα η διοίκηση μεραρχίας αυτής. Και το λέω αυτό γιατί στις διάφορες κριτικές που γίνονται, μία από όλες δεν είχαμε και εφεδρείες ικανοποιητικές. Δεν είχαμε εφεδρείες. Καταρχήν, δεν είχαμε περίσσευμα για να παραέχουμε εφεδρείες. Στην μάχη αυτή, ο ελληνικός στρατός σε σχέση με το βουλγάρικο, η αναλογία ήταν πολύ λιγότερο από 2:1, όταν η κλασική αρχή που υπάρχει στις επιθέσεις είναι 1:3:1 ο επιτιθέμενος προς τον αμυνόμενο για να έχει αυξημένες πιθανότητες νίκης. Εκεί έγιναν δύο ρήπτοι λοιπόν. Έγινε και από την δεξιά μεριά της 7ης μεραρχίας, η οποία είχε καθήκον να πάρει τις γέφυρες του Νεύστου και να κόψει από εκεί την υποχώρηση. Και είναι εντυπωσιακό ότι επί δύο μέρες μετά δεν τις είχε καταλάβει ενώ ήταν ελεύθερες και στο τέλος περάσανε την διαδιαπορική. Και υπήρχε και ο λοιπόν από την αριστερή μεριά, η 10η μεραρχία του Παραθυριακόπουλου, ήταν η μεραρχία Ευζών, είχε 3 ευζωνικά συντάγματα. Και αυτή είχε πάει από τα βουνά επάνω στο αριστερό μέρος, που ήταν συμμετάσχει στην κύρια μάχη. Και μόλις την είδαν οι Βούλγαροι την κίνησή τη, καθώ και τη τρίτη μεραρχία του Παραθυριακόπουλου, τα μαζέψαν να το κλειδί και πήγαν τρέχοντα. Διότι ξέρουμε ότι την τελευταία μέρα της μάχης, στο Κυλκής, έγινε μια αεροπορική αναγνώριση από αεροπλάνο βουλγάρικο το πρωί, η οποία μόλις είδε αυτές τις κινήσεις, ξέρουμε από τη βουλγάρικη ιστορία ότι εκεί πλέον κατάλαβαν ότι πάνε να περικυκλωθούν και έτσι αποχώρησαν από το Κυλκής. Υποχώρησαν προς τα πάνω. Η ίδια η 10η ιεραρχία με την Τρίτη, το τμήμα στρατιάς του αριστερού, δηλαδή όπως λεγόταν τότε, συνέχισαν την προέλασή τους και στις 21 του μήνα έγινε η τελείωση η μάχη τη
της Λαχανάσης προσθήσει κατέλαβαν τη Δοϊράνη. Η Δοϊράνη ήταν στρατηγικός στόχος, διότι ήταν κόμβος, σιδηροδρομικός, ήταν κέντρο εφοδιασμού για τους Βουλγάρους και ταυτόχρονα ήταν και το σημείο που συνδεόταν η στρατιά που αντιμετώπιζε τους Έλληνες με τη στρατιά τη Βουλγαρική που αντιμετώπιζε τους Σέρβους. Εκεί δηλαδή κόμπηκαν στα δύο, οι δύο στρατιές τους και χάσανε επαφή μεταξύ τους. Για μένα όλα αυτά είναι σχετικά, δεν μπορεί να γίνει ατυχία. Οι διαταγές τους ήταν σαφείς, σαφέστατες. Θεωρώ ότι αυτά που ακούγονται και ακούστηκαν στη συνέχεια για μάχη με τοπική που πέσαν με τα μούτρα και είχαν πολλές απώλειες. Δεν ήταν πολλές απώλειες το κανένα. Δεδομένου ότι οι Βούλγαροι ήταν πολύ καλά οχυρωμένοι γιατί είχαν προετοιμαστεί σε αυτές τις από πριν. Είχαν πολύ περισσότερο πληροφορικό από εμάς. Είχαν επισημάνει όλα τα δρομολόγια και όλες τις θέσεις από όπου μπορεί να περνούσαν. Είχαν μέχρι και χαρακόμματα με θέσεις στο θείο του άδωτο τις λεγόμενες, δηλαδή βαθιά και οργανωμένα έτσι να μην καμπουριάζεις κάτι. Και ταυτόχρονα και τηλεφωνικές συνδέσεις ακόμα σε όλα τους τα χαρακόμματα με τα στρατηγεία τους. Καλά τα πήγαμε. Και οι απώλειες των αξιωματικών σε μεγάλο βαθμό οφειλόντουσαν ένα, το ότι ξεχώρισαν πολύ στο λες και ξέρουμε ότι είχαν εντολές οι Βουλγαροί που έχουν αξιωματικούς, κάτι το οποίο τον καιρό εκείνο δεν ήταν και πολύ κυριλέ, να το πούμε. Δεν συνεχιζόταν, δεν ήταν εκπαιδευτές. Από την άλλη πλευρά, επειδή δεν είναι εύκολο να βάλεις ένα τάγμα να τρέχει κατά πάνω όταν σκάνει ομίλες με τα σφυρίλια σφαίρες και πήγαινε μπροστά ο αξιωματικός ο γενναίος εκείνη την ώρα, πολλές φορές και έφυγος, για να φιλοτιμηθούν οι πάντες και να πάνε από πίσω. Και εκεί βεβαίως σκοτώνονταν. Και εκεί χάσαμε πάρα πολλούς. Χάσαμε 11 ανώτερους αξιωματικούς σταματάκια. Ήταν εκπληκτικό αυτό το ποσοστό απολειών σε ανώτερους αξιωματικούς, αλλά έχει να κάνει με το ότι όλοι τους πήγαν στην πρώτη γραμμή. Γιατί είχαν να αντιμετωπίσουν ένα πρωτοφανές, δεν είχαν. Ξέρετε, ο πόλεμος χαρακομμάτων στην Ευρώπη τον είδαμε το 14 και μετά. Εμείς τον είδαμε πιο πριν. Τα παράθυρα πυροβολικού δεν συνηθιζόντουσαν τότε. Το πρώτο μεγάλο παράθυρο πυροβολικού έγινε στο Πιζάνι από εμάς και μετά τους Βουλγάρους εναντίον μας. Γενικά για τους ότι τον χρήση πυροβολικού, γιατί την εποχή εκείνη βγήκαν και τα ταχυβόλα. Τα ταχυβόλα δεν είναι. Είναι ανακάλυψη των τελών του 19ου αιώνα, αλλά στην ουσία στρατιωτική εφαρμογή άρχισε να βρίσκεται από 1905-1910 και μετά. Αυτά ήταν μια μικρή βοήθεια. Καταρχήν το σχέδιο προϋπήρχε. Γνωρίζαμε ότι οι Βούλγαροι θα μας επιτεθούν. Οι Βούλγαροι δεν κάθισαν καθόλου φρόνημα από τη στιγμή που τέλειωσε ο πρώτος βαλκανικός πόλεμος, με δόλιο τρόπο βρέθηκαν στη Θεσσαλονίκη και με αυτόν τον δόλιο τρόπο πιστεύανε ότι μπορούν να πάρουν τη Θεσσαλονίκη και να την κάνουν δική τους. Από τη λήξη λοιπόν του πρώτου βαλκανικού πολέμου μέχρι και την έναρξη του δεύτερου, συνεχώς υπήρχαν αψιμαχίες. Και τι θεωρούμασταν σύμμαχοι και τι κάναμε συμφωνίες. Συμφωνούσαμε χθες το βράδυ και ο Βούλγαρος την επόμενη μέρα δεν το τήρουσε. Γνωρίζαμε και περίπου πότε θα γίνει ο αγώνας. Όταν ο βασιλιάς αποφάσισε και προλάβαμε οι Τούρκοι λέει, οι Βούλγαροι ήταν έτοιμοι να μας επιτεθούν. Εμείς ένα-δύο μέρες πριν από τη δική τους επίθεση, εκδηλώσαμε τη δική μας επίθεση, η οποία φαινόταν κατά το σχέδιο ή κατά την ερμηνεία του σχεδίου ως επίθεση κατά μέτωπο. Όπως πολύ σωστά ανέφερε ο κ. Σαρατόπουλος, υπήρχαν δύο περιπτώσεις να ευνηδιαστεί και να εγκλωβιστεί όλος ο στρατός των Βουλγάρων. Η μία ανήκει να καταλαμβάνουμε τις γέφυρες του Στριμώνα στο Όλιμπο και η άλλη αν καταλαμβάνομασταν το διάδρομο που μεσολαβεί μεταξύ Τέλες, που είναι η σημερινή γραμμή ορίων μεταξύ Βουλγαρίας και Σκοπίων, εκεί που είναι το Τριεθνές σήμερα, υπάρχει ένας παιδινός διάδρομος, ο οποίος μέσω ροδόπου είναι διερώνει, ασυντάνει στο Πετρίτσι. Έτσι λοιπόν οι δύο δυνάμεις, η από αριστερά από την Ιράνη και η άλλη από δεξιά από τη γέφυρα του Αραγιακού μπορούσαν να εγκλωβίσουν και να κυκλώσουν το στρατό. Πράγμα το οποίο όμως δεν έγινε γιατί οι μάχες αυτές ήταν επίπονες. Και ειδικά στο Κυπκή στο έδαφος
η αμυντική γραμμή των Βουλγάρων είναι πάνω σε όχι βουνά, αλλά σε λόφους που μπροστά από τους λόφους το έδαφος είναι παιδινό. Και μάλιστα επειδή είχαν θεριστεί κατά πολύ τα σιτάρια που καλλιεργούνται εκείνη την περίοδο ή όσα δεν είχαν καλλιεργηθεί, είχαν πάρει φωτιές, ήταν δύσκολη η προώθηση. Και όταν από πάνω σε βλέπει από μακριά και σε χτυπάει, είναι φυσικό το επακολουθήσει που δέχεται τις σφαίρες και βλέπεις δεξιά σου και αριστερά σου να πέφτουν οι μαχητές, να δηλιάζεις, να σταματήσεις και να κάνεις πίσω. Έτσι λοιπόν, ίσως στην εξέλιξη της μάχης δεν υπήρχε το κομμάτι τόσο πολύ του συντάγματος να συντονίζει τη μάχη, γιατί ο συνταγματάρχης για να εξωθήσει τους αξιωματικούς του και τους στρατιώτες του βρισκόταν μπροστά στη μάχη. Είναι χαρακτηριστικό το περιστατικό που ανέφερε ο κύριος Αρατόπουλος, που συνταγματάρχης που κανονικά έπρεπε να είναι πίσω βρέθηκε στο όριγμα να ορχίζονται από Βούλγαρο, μέσα στο βουλγαρικό όριγμα. Ήταν μια εξαιρετική μάχη με σημαντικές απώλειες, ειδικά στο Κυρκής. Και ο στρατός μας, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, πάντα είχε στο μυαλό του, και όταν ήταν διάδοχος στον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο, να εκμεταλλευόμαστε τη νίκη. Η νίκη όμως για να εκμεταλλευτεί χρειάζεται και σημαντικές εφεδρικές δυνάμεις, οι οποίες θα ξεκουράσουν τις δυνάμεις οι οποίες έδωσαν τη μάχη και θα προχωρήσουν να εκμεταλλευτούν και να καταδιώξουν τον εχθρό και να καταλάβουν όσο γίνεται μεγαλύτερο έδαφος. Ήταν μια εξαιρετική μάχη, ένα εξαιρετικό σχέδιο το οποίο εφαρμόστηκε με τεράστιες θυσίες και οδήγησε τη χώρα μας στο να διπλασιαστεί και να γίνει να φτάσει στα σημερινά περίπου σύνορά της. Ευχαριστώ. Συνάντηση ως ολούκο με το τρίτο βιβλίο. Κάστε καλά.